Κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι. Καλώς ήρθατε στον Α και στην προεκλογική εκπομπή, τις πολλές προεκλογικές εκπομπές που παρακολουθείτε κάθε μέρα από εδώ, ώστε να διαμορφώσετε άποψη. Καθώς σήμερα είναι Σάββατο, έχουμε 12 Σεπτεμβρίου και σε 8 ημέρες από σήμερα στείνονται κάλπες και όλοι θα πρέπει να έχουμε αποφασίσει τι θα ψηφίσουμε για την επόμενη ημέρα, για την 21η Σεπτεμβρίου. Βεβαίως, με δεδομένο ότι οι αναποφάσιστοι λένε ότι την τελευταία εβδομάδα θα διαμορφώσουν άποψη και κάποιοι λένε και εκείνη την ώρα πίσω από το παραβάν, νομίζουμε ότι η συζήτηση που θα έχουμε και σήμερα θα σας διαφωτίσει τόσο ώστε να λύσετε κάποιες απορίες σας ή τουλάχιστον αυτό αισιοδοξούμε. Να δώσουμε το στίγμα της ημέρας. Οι πολιτικοί αρχηγοί μπαίνουν στην τελική ευθεία. Στην πραγματικότητα έχουν αλωνίσει όλη την Ελλάδα, προσπαθούν να προλάβουν να πάνε σε όλες τις μεγάλες τουλάχιστον πόλεις και να θέσουν τα διλήμματα. Είναι η εβδομάδα των διλημάτων. Οι δημοσκοπήσεις στην κυριολεξία έχουν τρελαθεί. Καθημερινά βλέπουμε άλλοτε τη Νέα Δημοκρατία να είναι λίγο μπροστά. Τώρα αυτές τις ημέρες ο ΣΥΡΙΖΑ είναι μπροστά περίπου με μισή μονάδα στις περισσότερες δημοσκοπήσεις. Υπάρχει άλλη δημοσκόπηση που τον δείχνει μπροστά με 5 μονάδες. Πάντως και οι δημοσκόποι και οι αναλυτές λένε ότι δεν είναι εύκολο αυτή τη στιγμή να βγάλουν ασφαλή συμπεράσματα. Αυτό όμως από μόνο του κάτι δείχνει. Δείχνει ότι οι πολίτες ακόμα αμφιταλαντεύονται. Και πιστεύουμε ότι και με τη συζήτηση που θα έχουμε, ίσως να μπορέσουμε να σας πείσουν δηλαδή εκπρόσωποι των κομμάτων για το τι θα κάνετε. Έτσι λοιπόν σήμερα έχουμε τον κύριο Τσίπρα το απόγευμα να βρίσκεται στην Καλαμάτα, τον κύριο Μεϊμαράκη στη Θεσσαλονίκη, όπου θα μιλήσει σήμερα στο Βελίδιο και αύριο θα δώσει την καθιερωμένη συνέντευξη τύπου. Θα πάμε σε λίγο και στη Θεσσαλονίκη. Τον κύριο Λαφαζάνη να είναι στην Κρήτη, στο Ηράκλειο συγκεκριμένα. Τον κύριο Θοδωράκη στην Χαλκίδα. Τον κύριο Κουτσούμπα και εκείνον στη Θεσσαλονίκη, στο Βελίδιο. Μάλλον θα ακούσουμε ένα απόσπασμα, θα είναι πάνω στην ώρα της εκπομπής μας. Ο κύριος Καμένος έχει ήδη γυρίσει την Ελλάδα, βρίσκεται εδώ στην Αθήνα. Να δούμε τι θα κάνει και δίνει και συνεντεύξεις. Η κυρία Γεννηματά ήταν χθες βράδυ στη Λάρισα, ο κύριος Μιχαλολιάκος στον Πειραιά. Και θα ήθελα να πάμε γρήγορα να σας συστήσω τους καλεσμένους μας και να ξεκινήσουμε την συζήτηση, γιατί έχουμε πολλά θέματα, καθώς οι στρατηγικές αλλάζουν και τα διλήμματα τίθενται πια επιτακτικά. Δεξιά μου, ο κύριος Στέλιος Παπάς, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ. Καλή σας μέρα, καλή σας μέρα και στους συνομιλητές. Πατέρας του Νίκου Παπά, πρώην Υπουργού Επικρατείας, έτσι δεν είναι? Όχι, ο Νικόλας είναι γιος μου. Ναι, αυτό λέω. Η διατύπωση έχει διαφορά. Δεν είστε πατέρας του Νίκου? Επαναλαμβάνω. Ο Νικόλας είναι γιος σας. Προϋπήρχε αυτό. Προϋπήρχατε, σωστό και αυτό. Και έχετε και χιούμορ. Λοιπόν, αριστερά μου, ο Ανδρέας Κατσανιώτης, υποψήφιος της Νέας Δημοκρατίας στην Αχαΐα. Καλημέρα. Καλώς ήρθατε, καλό μεσημέρι. Να πάμε τώρα στον υποψήφιο της Λαϊκής Ενότητας, τον κύριο Στάθη Κουβελάκη. Πολιτεύεστε στην Β' Περιφέρεια Αθήνας. Δεν μου αρέσει η λέξη πολιτεύομαι, αλλά είμαι υποψήφιος στη Β' Αθήνας. Ναι, δεν πολιτεύεστε, άλλωστε είναι και λίστα. Υποψήφιος. Στην αριστερά δεν πολιτευόμαστε, αγωνιζόμαστε. Okay. Πάμε λοιπόν, να πάμε τώρα στο ποτάμι, στον κύριο Θανάση Χειμωνά, υποψήφιος του ΠΑΣΟΚ στην Πρώτη Περιφέρεια της Αθήνας. Καλώς ήρθατε. Κάτι δεν ακούστηκε σωστά. Στο Πασόκ. Από το Πασόκ, ναι, μου έχουν γράψει ποτάμι και το είπα και εγώ ποτάμι. Από το Πασόκ λοιπόν, σωστά. Να πάμε τώρα στον κύριο Χρήστο Κατσότη, υποψήφιο στην Β' Περιφέρεια της Αθήνας με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος. Καλημέρα σας. Καλό μεσημέρι. Να πάμε στον κύριο Θανάση Πάπα Χριστόπουλο, υποψήφιο με τους ανεξάρτητους Έλληνες στην Δεύτερη Περιφέρεια της Αθήνας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση, κύριε Ιωάννη. Και να πάμε και στον κύριο Γιάννη Καράμπελα, ο οποίος είναι υποψήφιος με τον ποτάμι στην Βιωτία. Καλησπέρα κύριε Ιωάννο, καλησπέρα. Μεταγραφή θα έλεγα, θα μας τα πείτε σε λίγο. Προσχώρηση. Γιατί υπήρξε αποχώρηση. Αφήσατε τη Νέα Δημοκρατία και πήγατε στο ποτάμι και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να μας πείτε σε λιγάκι για ποιο λόγο κάνατε αυτή την κίνηση την ώρα που η Νέα Δημοκρατία φαίνεται τουλάχιστον από τις δημοσκοπήσεις να έχει επανασυσπήρωση. Γιατί εσείς φύγατε από τη Νέα Δημοκρατία και πήγατε στο ποτάμι. Μην μας απαντήσετε όμως τώρα. Να ξεκινήσουμε με τον κύριο Παπά. Κύριε Παπά, άκουσα τον κύριο Τσίπρα να λέει χθες ότι θέλει αυτοδυναμία. Οι μετρήσεις όμως, και είναι πολλές, εντάξει, μπορεί κάποιοι να αμφισβητούν τις μετρήσεις και τις δημοσκοπήσεις και να λένε ότι πολλές φορές και πράγματι έχουν πέσει έξω, πάντως δεν δείχνουν ότι υπάρχει τάση αυτοδυναμίας. Και το ερώτημα είναι, θα ήθελα μάλλον να σας αντιστρέψω εγώ το ερώτημα, έχετε αναρωτηθεί γιατί οι πολίτες δεν δίνουν εδώ και πολλά χρόνια αυτοδυναμία? Μήπως δεν πείθονται τελικά
από τα κόμματα, διότι και ο Αλέξης Τσίπρας πήρε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό τον Ιανουάριο και αυτή τη στιγμή βλέπουμε να αποτυπώνεται και μια απογοήτευση του κόσμου. Και το ερώτημά μου είναι πώς θα πείσετε για να πάρετε και αυτοδυναμία που θέλετε. Τι ερωτήματα μου βάλατε? Ούτως ή άλλως εσείς θα πείτε αυτά που θέλετε. Όχι, θα απαντήσω στα ερωτήματα, άλλη μόνο. Μου είπατε γιατί οι πολίτες δεν δίνουν αυτοδυναμία. Όχι, λέω ότι ζητάτε αυτοδυναμία την ώρα που βλέπετε ότι οι πολίτες δεν δίνουν πια αυτοδυναμία. Γιατί τη ζητάτε, εφόσον. Να μην απαντήσω δηλαδή στο πρώτο. Ό,τι θέλετε να απαντήσετε εσείς. Λοιπόν, ακούστε, νομίζω ότι πρέπει να δούμε με νυφαλιότητα ό,τι έχει συντελεστεί τα τελευταία χρόνια και ιδιαίτερα τους τελευταίους μήνες, όταν στη χώρα μας ο ΣΥΡΙΖΑ επικράτησε ως πολιτική δύναμη. Το γεγονός αυτό δεν ήταν μια απλή εκλογική αναμέτρηση. Ήταν τομή στην πολιτική ιστορία της χώρας. Και λέω ήταν τομή γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή ξέραμε ότι το σύστημα προχωράει με τη λογική κάποιων εναλλαγών στο πλαίσιο κοινών πολιτικών. Στη συνέχεια ήρθε και το δημοψήφισμα. Κατά τη γνώμη μας είναι επίσης μια πολύ μεγάλη τομή. Πάρα πολύ μεγάλη τομή. Σας θυμίζω ότι στο δημοψήφισμα είχαν συσπηρωθεί από τη μια μεριά 5 πρώην πρωθυπουργοί, όλοι δηλαδή όσοι έχουν την ευθύνη της ιστορίας, της πολιτικής ιστορίας του τόπου μας τα τελευταία 30-40 χρόνια, από την άλλη πλευρά υπόλοιπες δυνάμεις με επικεφαλής το ΣΥΡΙΖΑ. Πρέπει λοιπόν να παρακολουθήσουμε την ελληνική ιστορία με βάση τις τομές και κατά τη γνώμη μας η τρίτη τομή θα είναι με αυτές τις εκλογές. Τις εκλογές δηλαδή της 20ης του Σεπτέμβρη. Και το λέω αυτό, και το λέω αυτό γιατί... Διακόπτω, λέτε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ ήρθε και έκανε, δεν ήταν ένα απλό κόμμα, αλλά ήρθε και έκανε τομή στην πολιτική ζωή. Ο ΣΥΡΙΖΑ εξέφρασε την τομή αυτή. Έχει σημασία η διατύπωση. Κύριε Παπά, επειδή είσαστε έμπειρος στα κομματικά, θέλω να σας πω κάτι που μου το είπε ο Παπαγιώργης από το Ρέθυμνο και το βρήκα πολύ σωστό. Θυμάστε τον Τσίπρα προεκλογικά πριν από τον Ιανουάριο που έλεγε ότι εμείς θα βαράμε τον ταούλι και αυτοί θα χορεύουν, δεν θα μας βαράνε, δεν θα μας παίζουν το ζουρνά και εμείς θα χορεύουμε. Όλα τα θυμάμαι. Μετά λοιπόν θυμάμαι και του Μάνου Λοΐζου τους στίχους με τους οποίους έκανε καριέρα το Πασόκ και ο Ανδρέας, με τον ταούλι και με το ζουρνά, καλημέρα ήλια καλημέρα. Θέλω να πω ότι, και το βρίσκω πολύ έξυπνο, ότι ο Αλέξης Τσίπρας δημιούργησε την προσδοκία που είχε δημιουργήσει το Πασόκ στα πρώτα χρόνια και μάλιστα και οι λέξεις νομίζω ότι είναι συμβολικές. Έδωσε την ελπίδα, πήρε και ένα πολύ μεγάλο ποσοστό και νομίζω, και θα μας πείτε εσείς, σας έχει κατηγορήσει εξάλλου η αντιπολίτευση γι' αυτό, ότι με το Πασόκ έκανε καριέρα και το ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή πάρα πολλά στελέχη του Πασόκ που είχαν απογοητευτεί από το Πασόκ πήγαν και ψήφισαν αυτή τη φορά ΣΥΡΙΖΑ, προσδοκώντας σε κάτι καλύτερο. Έχω τη γνώμη, μάλλον δεν επικοινωνήσαμε προηγούμενα. Πολύ καλά επικοινωνήσαμε. Λέτε το μη και λέω μήπως τελικά με τα στελέχη του Πασόκ και εσείς έχετε πορευτεί. Ακούστε με. Σας μίλησα για το μη. Αν σε αυτό δεν συμφωνεί. Ποια είναι κατά τη γνώμη σας? Κατά τη γνώμη μου εμφανίστηκε ακόμα πιο συγκεκριμένη και με πολλή έμφαση στο δημοψήφισμα. Και σας την είπα την τομή. Από τη μία μεριά συσπηρώθηκε όλο το παλιό πολιτικό σύστημα και από την άλλη οι δυνάμεις που ζητάνε μια καινούργια πορεία. Είναι πάρα πολύ απλό δηλαδή. Αν αυτό δεν το αντιλαμβανόμαστε, όπως επίσης από την πρώτη τομή δημιουργήθηκε πράγματι ένα νέο πολιτικό φαινόμενο. Ποιο είναι αυτό το πολιτικό φαινόμενο? Οι πολίτες εγκατέλειψαν το παλιό πολιτικό σύστημα του δικομματισμού κτλ. Υπήρξε ένα φαινόμενο όχι ήττα στον άλλο δυνάμεων, πολιτικής και ιδεολογικής αποδιάρθρωσης. Να συμφωνήσουμε σε αυτό. Αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Δεν είναι απλώς ένα σκορ. Πέτυχε ένας και νίκησε 2-1, 3-1 που λένε και στο ποδόσφαιρο ή στο μπάσκετ. Υπήρξε μια πολιτική και ιδεολογική αποδιάρθρωση από την μία μεριά. Και το καινούριο φαινόμενο είναι ότι υπήρξε ένα πολύ μεγάλο μέλος του πληθυσμού στην αναζήτησή του και προσανατολίστηκε προς τις δυνάμεις που είχαν να πούν κάτι καινούριο. Προφανέστατα όλοι αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι αριστεροί, έτσι δεν είναι? Και αν θέλετε, το μεγάλο καθήκον το δικό μας είναι πώς αυτήν τη μεγάλη δύναμη θα τη μετατρέψουμε σε ενεργούς πολίτες, έτσι ώστε όποια βήματα προόδου γίνονται στη χώρα μας να γίνονται με τη συμμετοχή του λαού.
Αυτό όντως είναι ένα πολύ μεγάλο σύστημα. Ωραία, για να προχωρήσουμε λίγο την κουβέντα, ναι. Αν θέλετε πολύ γρήγορα και μετά θα επανέλθουμε, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει ντέρμπι, υπάρχει απογοήτευση από το ΣΥΡΙΖΑ και πώς θα πείσετε εσείς τον πολίτη ότι πράγματι είσαστε η τομή που έρχεται. Εσείς διαπιστώνετε ότι υπάρχει ντέρμπι. Δεν ξέρω, εγώ δεν διαπιστώνω, λέω ότι λένε οι δημοσκοπήσεις. Εσείς τι βλέπετε? Εγώ έχω διαπιστώσει το εξής, ότι σε όλες τις προηγούμενες δημοσκοπήσεις. Δηλαδή, πιστεύετε ότι είναι πολύ μπροστά ο ΣΥΡΙΖΑ? Όχι. Σαφώς δεν υπάρχει αμφιβολία γι' αυτό. Πόσες μονάδες υπολογίζετε εσείς ότι είναι μπροστά? Τώρα αυτά είναι λότο, δεν είναι. Όχι, λίγο για να καταλάβουμε. Εγώ λέω ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι καθαρά μπροστά και αγγίζει τα όρια της αυτοδυναμίας. Της αυτοδυναμίας, Βεβαίως. Μάλιστα. Να πάω, και το λοιπόν, λέω με τα εδώ. λόγου γνώσεως. Ωραία. Να πάμε λοιπόν στον κύριο Κατσανιώτη. Και θα ήθελα και ένα σχόλιο για αυτό που είπε ο κύριος Παπάς. Λέει ότι είναι στα όρια της αυτοδυναμίας την ώρα που εσείς και ο κύριος Μεϊμαράκης λέει στην πραγματικότητα ότι εκείνος θα σχηματίσει η κυβέρνηση και μάλιστα καλεί και τον κύριο Τσίπρα. Κοιτάξτε, υπάρχουν πάρα πολλές δημοσκοπικές εταιρείες για τον πληθυσμό που έχουμε. Τίποτα άλλο. Ωραία. Αφήνετε κάποιο υπονοούμενο? Απλά να συμφωνήσουμε ότι ήταν οι ίδιες δημοσκοπικές εταιρείες που έδιναν άλλα νούμερα πριν. Ναι, επειδή αυτές τις δημοσκοπήσεις έχουμε, εγώ καταλαβαίνω. Θα μου το πείτε όμως μετά για να μην ανοίξουμε. Δεν θέλω να πω, απλώς σας είπα πάρα πολλές. Εγώ απλά δεν μου αρέσουν τα υπονοούμενα. Οι ίδιες εταιρείες δημοσκοπήσεων υπήρχαν και πριν 8 μήνες και πριν 6 μήνες και πριν 3 μήνες. Και ο ΣΥΡΙΖΑ χρησιμοποιούσε ότι έχει μια πολιτική ηγεμονία, γιατί οι δημοσκοπήσεις έλεγαν ότι το 80% των πολιτών συμφωνεί με την πολιτική του. Το θυμάστε. Άρα, οι δημοσκοπήσεις είναι εργαλείο και καλό είναι να μην πετροβολούμε τους δημοσκόπους, να παρακολουθούμε τα ευρήματά τους και τα πολιτικά κόμματα να κάνουν την πολιτική τους. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Επιτρέψτε μου να έχω και μια διαφορετική ανάγνωση από τον κύριο Παπά για το τι συνέβη αυτούς τους 7 μήνες. Ο κύριος Παπάς μιλάει για μια τομή, εγώ μιλάω για μια εξαπάτηση. Είχαμε χωριστεί και είχαμε πιστεί ένα μεγάλο κομμάτι του κόσμου ότι υπάρχει ένας άλλος δρόμος, ένας εύκολος δρόμος, ένας δρόμος χωρίς μνημόνια, χωρίς ένφια, ένας δρόμος με 13ο μισθό, με όλα αυτά που ο ΣΥΡΙΖΑ προεκλογικά έταζε. Ξαφνικά ανακαλύψαμε ότι αυτός ο δρόμος δεν υπάρχει. Το ανακαλύψαμε πάρα πολύ σκληρά και ο ΣΥΡΙΖΑ ήρθε και έκανε μέσα σε 7 μήνες μια σειρά από πράγματα. Το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν ένα δημοψήφισμα, το οποίο πραγματικά όμως, είχε ένα ερώτημα το οποίο δεν μας πήγαινε πουθενά. Θέλετε ή δεν θέλετε φόρους? Από εκεί και μετά έγιναν πάρα πολλές αναλύσεις. Γι' αυτό νομίζω δεν πρέπει να χάνουμε χρόνο, αλλά το να προσπαθούμε να ανάγουμε το ναι ή το όχι σε μια πολιτική νίκη, που το αποτέλεσμά της είναι το Μνημόνιο 3, νομίζω ότι δεν προσθέτει τίποτα στην πολιτική συζήτηση. Ναι, κύριε Κατσανιώτη, πολύ γρήγορα να πάμε να προχωρήσουμε. Για να ρωτήσουμε κάτι και για εσάς, να μην κάνετε μόνο κριτική στο ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, δεν κάνω κριτική, κάποιες διαπιστώσεις. Εσείς γιατί αυτή τη στιγμή δεν ανακάμπτετε σε τέτοιο βαθμό, ώστε οι πολίτες να σας δώσουν, ας το πούμε, την εξουσία αέρα? Εμείς έχετε, μήπως πρέπει να κάνετε εσείς μια αυτοκριτική, διότι έχετε, καλά την κάνατε. Το θέμα είναι τι προτείνετε για την επόμενη μέρα που δείχνει στους πολίτες ότι δεν θα ξαναζήσουν τα παλιά. Για παράδειγμα, τη Εραστώνη στις καλές ημέρες, όπου βλέπαμε που πάμε στον κρεμό και δεν ελήφθησαν ποτέ τα μέτρα. Βέβαια, έχω ακούσει και την επιχειρηματολογία, αλλά και ότι αργήσατε να κάνετε τις μεταρρυθμίσεις και τα λαϊκά στρώματα εν ολίγης, και θυμάμαι τότε με τον έμφυα της Παλινοδίας, δεν καταφέρατε να τα εκφράσετε. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή μιλάμε και κρίνουμε την κυβέρνηση που αποχώρησε, την κυβέρνηση της ΣΥΡΙΖΑ. Όχι, κρίνουμε και εσάς, γιατί θα σας ψηφίσουν οι πολίτες. Εμάς θα μας κρίνετε για αυτό που προτείνουμε. Η προηγούμενη κυβέρνηση, που εγώ θεωρώ ότι έκανε πάρα πολλά σωστά βήματα και αρκετά λάθη, κρίθηκε και έχασε τις εκλογές. Ο λόγος που έχασε τις εκλογές, και για μένα αυτό ήταν το σημαντικό, είναι ότι από την άλλη πλευρά υπόθηκε και στήθηκε ένας λόγος αρκετά διχαστικός. Μην ξεχάσουμε τα προδότες Γερμανοτσολιάδες, ας τα αφήσουμε στο παρελθόν όμως αυτά. Εμείς τι λέμε? Εμείς έχουμε μάθει και έχουμε και εμπιστοσύνη. Και λέμε στον κόσμο την αλήθεια. Και αυτό για μας είναι το σημαντικό. Η αλήθεια ποια είναι? Ότι αν όλες οι πολιτικές δυνάμεις του τόπου δεν ομονοήσουν για να μπορέσουμε πραγματικά η χώρα να σταθεί στα πόδια της, ξέρουμε ότι έχουμε να αντιμετωπίσουμε μεγάλες δυσκολίες. Το ξέρουμε όλοι πια. Ξέρουμε ότι πρέπει να επανακτήσουμε την εμπιστοσύνη που έχει χαθεί και στους ξένους και στην Ευρώπη, και πρέπει να την επανακτήσουμε με αρκετή δουλειά. Αυτό για μας είναι το σημαντικό. Αυτό που θα λέμε πάντα είναι ότι χρειάζεται ένα κλίμα εμπιστοσύνης. Χρειάζεται να μην δηλητηριάζουμε τον πολιτικό βίο προεκλογικά, γιατί μπορεί οι πολίτες, και θα δούμε το αποτέλεσμα, να μας αναγκάσουν να συνεργαστούμε. Γιατί ξέρετε, το ζητούμενο για το αν θα υπάρχουν συνεργασίες και ποιες είναι το αποτέλεσμα. Οι πολίτες θα το κρίνουν. Εμείς εκφράζουμε αυτή τη στιγμή κάποιες προτάσεις, τις οποίες οι πολίτες θα αντικρίνουν, αλλά δεν πρέπει μεταξύ μας, και αυτό είναι το σημαντικό, να διχαζόμαστε. Να πάω στον κύριο Στάθη Κουβελάκη.
υποψήφιο της Λαϊκής Ενότητας. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω καταρχήν αν θέλετε να κάνετε κάποιο σχόλιο από αυτά που έχουν υποθεί, κυρίως από αυτά που είπε ο κύριος Παπάς. Αλλά εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι πολύ συγκεκριμένο. Ακούω όλες αυτές τις μέρες τους υποψηφίους και τον κύριο Λαφαζάνη να μιλούν για ένα εναλλακτικό σχέδιο, να δίνουν μια ελπίδα στον κόσμο ότι με την έξοδο από το ευρώ θα έρθουν οι καλύτερες μέρες και μάλιστα λένε ότι πρέπει να προετοιμαστούμε γι' αυτό. Και θα ήθελα να σας ρωτήσω, εσείς αν ήσασταν απλός ψηφοφόρος που δεν ήσασταν κατά ανάγκη κομματικός τέλεχος και υποστηρίζατε το κόμμα του Λαφαζάνη, θα είχατε πιστεί για το ποιο είναι αυτό το σχέδιο? Δηλαδή, 21 Σεπτεμβρίου ο κύριος Λαφαζάνης λέει ότι αν είχε την εξουσία θα έκανε ακριβώς τι για να προετοιμαστούμε? Ποιο είναι το σχέδιο για τη μετάβαση και πώς θα ζούσαν οι Έλληνες? Θα είχαμε λεφτά ή για ένα χρόνο ή πόσο χρόνο θα έπρεπε η χώρα να έχει αρκετά προβλήματα από ό,τι καταλαβαίνω, έτσι λένε τουλάχιστον όλοι οι οικονομολόγοι, ούτε ώστε να έρθει αυτή η ανάκαμψη που λέτε? Το συγκεκριμένο είναι αυτό που θα ήθελα να μας πείτε. Μάλιστα. Να κάνω καταρχήν ένα σχόλιο. Εγώ θα συμφωνήσω με τον Στέλιο Παπά ότι πρέπει να αρχίσουμε με τις τομές. Και θα συμφωνούσα μαζί του ότι και η 25η του Γενάρη και το δημοψήφισμα του Ιούλη είναι πραγματικά τομές στην νεοελληνική ιστορία. Πολύ φοβάμαι όμως ότι αυτές οι δύο τομές επικαλύφθηκαν και αντιστράφηκαν από μια τρίτη τομή που είναι η 13η Ιουλίου. Δηλαδή η παράδοση της κυβέρνησης Τσίπρα, η οποία προκαλεί ακριβώς αυτό το αίσθημα απογοήτευσης, στο οποίο αναφερθήκατε, και καταλήγουμε αυτή τη στιγμή σε μια κατάσταση όπου όλα τα κόμματα έχουν ένα κοινό πρόγραμμα, όλα τα κόμματα του μνημονιακού τόξου δηλαδή, το οποίο είναι το μνημόνιο και η εφαρμογή του, το έχουν υπογράψει, το έχουν συνομολογήσει, το υπέγραψε η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, το ψήφισαν οι 220 βουλευτές στη Βουλή. Αυτό είναι το πρόγραμμά τους. Όλα τα υπόλοιπα είναι για τα μάτια του κόσμου, θα έλεγα, υποσχέσεις κενές περιεχομένου, τις οποίες ελάχιστοι πολίτες πιστεύουν, εξού και το κλίμα απογοήτευσης και δυσφορίας που υπάρχει αυτή τη στιγμή και δυσπιστίας τεράστιας που υπάρχει απέναντι στην πολιτική, διότι οτιδήποτε και να έχουν ψηφίσει οι πολίτες, αυτό το οποίο προκύπτει εδώ και 5 χρόνια είναι ένα μνημόνιο κάθε φορά. Είμαστε στο τρίτο λοιπόν. Τρίτωσε το κακό. Τρίτωσε το κακό όμως από ένα κόμμα το οποίο αναδείχθηκε στην εξουσία με μοναδική απλούστατη εντολή να τα καταργήσει και μια εντολή η οποία επιβεβαιώθηκε και περαιτέρω δηλαδή με το δημοψήφισμα του Ιουλίου. Αναφερθήκατε στο δικό μας πρόγραμμα. Εμείς πιστεύουμε κάτι πάρα πολύ απλό. Ότι δεν μπορεί να υπάρξει καμία πορεία ανόρθωσης της χώρας από αυτή την καταστροφή αν δεν βγούμε από τα μνημόνια. Βέβαια αυτό δεν είναι κάτι πρωτότυπο. Όλες οι αντιμνημονιακές προοδευτικές δυνάμεις το έχουν πει. Μόνο που έχουμε μια εμπειρία τώρα, 7 μηνών πραγματικά. Και από αυτή την εμπειρία μπορούμε να πούμε ότι αυτό δεν θα είναι μια εύκολη υπόθεση, δεν θα είναι μια υπόθεση που γίνεται χωρίς συγκρούσεις. Δεν είναι κάτι με το οποίο θα πείσουμε τους Ευρωπαίους, δεν είναι κάτι το οποίο, όπως είπατε και πριν, θα χορεύουν, ξέρω εγώ, όλα αυτά τα πράγματα, θα είναι μέρα μεσημέρι, θα πείσουμε τη Μέρκελ. Χρειάζονται αποφασιστικές μονομερείς κινήσεις και ως εργαλεία για αυτές τις κινήσεις έχουμε μια σειρά από εργαλεία να προτείνουμε. Το πρώτο είναι η άμεση διακοπή της αποπληρωμής του χρέους. Το δεύτερο, άμεση διακοπή της αποπληρωμής του χρέους. Εδώ μπορώ να σας κάνω μια ερώτηση. Λένε όλοι οι οικονομολόγοι ότι το χρέος, είτε εμείς δεν το πληρώσουμε, είτε θέλουμε να το πληρώσουμε, θα υποχρεωθούμε να το αποπληρώσουμε και μάλιστα σε ευρώ. Είναι ψέματα αυτό? Κοιτάξτε, το χρέος αυτό, εάν σταματήσουμε να το αποπληρώσουμε και άμα επιστρέψουμε στο εθνικό νόμισμα, θα μετατραπεί σε χρέος εθνικό νόμισμα. Λοιπόν, μα λένε ότι δεν γίνεται αυτό, ότι εμείς πρέπει να το πληρώσουμε σε ευρώ. Κοιτάξτε να δείτε, σε οποιοδήποτε νόμισμα κι αν είναι το χρέος, εάν διακοπεί η αποπληρωμή του χρέους, οι δανειστές δεν έχουν καμία άλλη επιλογή από το να έρθουν σε μια διαπραγμάτευση για να επιτύχουν κάτι. Όλες οι χώρες τα προηγούμενα 100 χρόνια, και ελάχιστες είναι οι χώρες οι οποίες δεν έχουν προσφύγει σε μια τέτοια τακτική, όσες χώρες βρέθηκαν υποχρεωμένες, ένα μόνο τρόπο είχαν να αντιμετωπίσουν τους δανειστές. Να πούν δεν πληρώνω και αν θέλετε να πάρετε ένα μικρό μέρος σε αυτή την περίπτωση αυτού του χρέους, θα έρθετε να διαπραγματευτείτε μαζί μας μια ρύθμιση. Αυτό έκανε η Αργεντινή, αυτό έκανε το Εκουαδόρ, αυτό έκανε η Ρωσία, αυτό έκανε μια σειρά από χώρες. Δεύτερο, μην με διακόπτετε. Συγγνώμη, θέλει να πει κάτι ο κ. Παπάς? Να μην με διακόπτει ο κ. Παπάς, εγώ δεν τον διέκοψα. Εγώ δεν τον διέκοψα και θα ήθελα να ολοκληρώσω. Το πρώτο είναι η άμεση διακοπή της αποπληρωμής του χρέους. Το δεύτερο είναι η εθνικοποίηση των τραπεζών. Αυτή η καταβόθρα για τα οποία έχουν ρηχθεί δεκάδες δισεκατομμύρια και έχουν υπερχρεωθεί οι Έλληνες φορολογούμενοι. Η τρίτη είναι ότι βεβαίως πρέπει να υπάρχει ένας έλεγχος της ροής των κεφαλαίων,
όπως αυτός που υπάρχει τώρα που μας επιβλήθηκε από την ΕΚΟΥΤΟΥ, αλλά αυτό πρέπει να υπάρχει για να αντιμετωπιστούν ακριβώς οι συνέπειες αυτών των μέτρων. Και το τρίτο είναι βεβαίως η προετοιμασία για μία επιστροφή στο εθνικό νόμισμα, γιατί είδαμε ότι όσο μένουμε υπό την δικτατορία της ΕΚΟΥΤΟΥ και του κυρίου Ντράγκη, είμαστε όμοιροι του κυρίου Ντράγκη και των ευρωπαϊκών θεσμών. Αυτή την προετοιμασία μπορείτε λιγάκι να μας την, πώς την έχετε στο μυαλό σας όταν λέτε προετοιμασία? Οι πολίτες δηλαδή τι συνέπειες θα έχει για τη ζωή, την καθημερινότητα των πολιτών, για αυτούς που πάνε τα παιδιά τους στο σχολείο, που πληρώνουν? Αυτό θέλουμε να μας πείτε. Μάλιστα, να σας πω κάτι. Καταρχήν, οι μισθοί και οι συντάξεις του δημοσίου πληρώνονται από τα λεφτά των Ελλήνων φορολογουμένων. Όπως ξέρετε. Συνεπώς δεν θα υπάρξει πρόβλημα σε μισθούς και συντάξεις. Από τη χρηματοδότηση η οποία έχει έρθει, αυτή η χρηματοδότηση έχει πάει εξ ολοκλήρου στην αποπληρωμή του χρέους. Είναι απλά για να συντηρείται η μηχανή αυτή τη στιγμή του χρέους η οποία υπάρχει και στην οποία μας ξαναβυθίζει το τρίτο μνημόνιο με ένα νέο δάνειο 86 δισεκατομμυρίων ευρώ. Και γιατί δεν το κάνει αυτό που έλεγε παλιά ο ΣΥΡΙΖΑ, η απικία χρέους. Διότι ο κύριος Τσίπρας αντιμετώπισε την όλη κατάσταση με ψευδαισθήσεις και με μια εντελώς λανθασμένη στρατηγική. Αυτή που αναφερθήκατε πριν. Θα τους πείσουμε και θα είναι μέρα μεσημέρι. Αντί να διακόψει την αποπληρωμή του χρέους μετά τη συμφωνία της 20ης Φλεβάρη, συνέχισε να αποπληρώνει το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο μέχρι ότου τον Ιούνιο δεν είχε μείνει ούτε ένα ευρώ, αφού σκουπίστηκαν όλα τα αποθεματικά του δημοσίου και είχαμε γονατίσει. Αρνήθηκε να πάρει το οποιοδήποτε μέτρο, το οποιοδήποτε εναλλακτικό σχέδιο για να αντιμετωπίσει τον εκβιασμό της ρευστότητας που εκδηλώθηκε 9 μέρες μετά την εκλογική νίκη του ΣΥΡΙΖΑ, όταν ο κύριος Ντράγκη έκλεισε την κυριότερη στρόφιγγα για τη χρηματοδότηση των τραπεζών. Εάν λοιπόν δεν ξέρουμε πώς να αμυνθούμε, εάν δεν ξέρουμε πώς μπορούμε να υλοποιήσουμε τις δεσμεύσεις μας απέναντι στο λαό, και οι δεσμεύσεις είναι ότι χωρίς αντιμνημονιακή ανατροπή δεν πρόκειται να υπάρξει ανόρθωση της οικονομίας, δεν πρόκειται να υπάρξει παραγωγική ανασυγκρότηση, τότε δεν θα μπορέσουμε. Κύριε Κοβελάκη, κρατάω καθόλου να ξεφύγουμε από τη σημερινή καταστροφή. Κύριο ΣΥΡΙΖΑ, να πάμε σε ένα γρήγορο διαφημιστικό διάλειμμα. Δεν ξέρω αν θέλετε να απαντήσετε αμέσως μετά. Νομίζω ότι μάλλον παραποιείται η πραγματικότητα, αλλά δεν πειράζει. Εδώ είμαστε. Θα τα πούμε όλα. Επιστρέφουμε στο στούντιο του Α και πρωτού πάμε στην Θεσσαλονίκη θα ήθελα να συνεχίσουμε λίγο την κουβέντα μας. Όχι τώρα, η αντιπαράθεση μετά η απάντησή σας. Ναι, όχι, η απάντησή σας. Θα ήθελα να προχωρήσουμε λίγο και να πάω στον κύριο Γιάννη Καράμπελα από το Ποτάμι. Και νομίζω από την ερώτησή μου θα τα πείτε όλα. Γιατί αποφασίσατε να αφήσετε τη Νέα Δημοκρατία και να συστρατευτείτε με τον Σταύρο Θεοδωράκη και το Ποτάμι την ώρα που όλοι τουλάχιστον δείχνουν να επιστρέφουν στη Νέα Δημοκρατία? Λοιπόν, καταρχάς, επειδή είμαστε μία εβδομάδα πριν τις εκλογές, νομίζω ότι δεν θα σταθώ για τους λόγους που αποχώρησα από τη Νέα Δημοκρατία. Άλλωστε, αποχώρησα χωρίς να ενταχθώ σε κάποιο κόμμα. Όχι γιατί αποχωρήσατε, γιατί πήγατε στο Ποτάμι. Αυτό θα το πω. Οι εξελίξεις μας πρόλαβαν, προκηρύχθηκαν εκλογές. Αν τυχόν δεν είχαν προκηρυχτεί εκλογές, πιθανότατα να μην είχα ενταχθεί σε κάποιον πολιτικό σχεδιασμό. Η σοβαρότητα του Σταύρου Θεοδωράκη αλλά και των βουλευτών του από την 25η Ιανουαρίου και μετά, η σταθερότητα των απόψεων για ένα μικρό κόμμα, σύμφωνα με τα δικά μου δεδομένα, τα ως τότε δεδομένα, χωρίς να λαϊκίζει, χωρίς να θέλει να αγοράσει ψήφους, χωρίς να θέλει να αυξήσει τα ποσοστά του, αλλά να είναι σταθερός στο ρόλο του ενός κόμματος της αντιπολίτευσης, με κέρδισαν, και πιστεύω ότι μέσα από αυτόν τον σχηματισμό οι μεταρρυθμίσεις δεν θα μείνουν στα προεκλογικά φυλάδια. Όλοι τις ευαγγελίζονται, όλοι τις διαφημίζουμε, όλοι θέλουμε να τις κάνουμε, τις κρίνουμε αναγκαίες, αλλά στο τέλος μετά τις εκλογές ξεχνάμε όλοι. Διότι διάφορες κοινωνικές ομάδες ή συνδικαλιστικοί φορείς τις εμποδίζουν. Και εκεί δεν έχουμε το θάρρος να προχωρήσουμε ώστε να βγούμε ένα βήμα μπροστά, να παράξουμε τον πλούτο, ώστε κάποια στιγμή να φύγουμε από τα μνημόνια. Πιστεύω ότι ο Σταύρος Θεοδωράκης και η κοινοβουλευτική του ομάδα θα είναι πραγματικά ένας πόλος σταθερότητας, ώστε και η δικαιοσύνη και η αξιολόγηση, αλλά και οι άξιοι να γίνουν πλέον υπουργοί και όχι με διάφορα άλλα συστήματα να παίρνουν τέτοιες θέσεις, για
ένα καλύτερο αύριο. Σας έχει πείσει δηλαδή ο κ. Στοδωράκης ότι θα το κάνει αυτό και δεν θα... το κάνει, δεν το λέει και θα το κάνει. Δεν θα φλετάρει και εκείνος με κοινωνικές ομάδες όταν θα αυξήσει τα ποσοστά του? Μέχρι τώρα δεν το έχει κάνει και τώρα που είναι προεκλογική περίοδος δεν το κάνει. Το τι θα γίνει μετά από 2, 3, 5 χρόνια, να σας πω, κυρία Ιωάννου, δεν το ξέρω και δεν βάζω το χέρι μου τη φωτιά για τίποτα. Δεν λέω το αντίθετο, λέω ότι είναι αυτό που σας πείθει. Οι πράξεις. Και τα πρόσωπα που κάνει, τα πρόσωπα που έχει, το ψηφοδέλτιο επικρατείας που έκανε, ο τρόπος που φτιάχνει τα ψηφοδέλτια του και ο τρόπος ότι δεν θέλει να είναι αρεστός μάλλον σε όλες τις κοινωνικές ομάδες. Προσεγγίζει τον άνεργο, προσεγγίζει τον μικρομεσαίο, προσπαθεί να φτιάξει τις σταθερές εκείνες αξίες οι οποίες θα μας δώσουν αυτή την μεγαλύτερη ταχύτητα ώστε να ανταπεξέλθουμε στις προσκλήσεις του αύριο, διότι αυτό που ακούμε από τα άλλα κόμματα είναι ότι δεν λένε τον Οκτώβριο, το μνημόνιο που υπογράφηκε, πρέπει να ψηφιστούν ένα σωρό εφαρμοστικοί νόμοι. Δεν υπάρχουν ούτε παράλληλα προγράμματα, ούτε ισοδύναμα. Τα μόνα ισοδύναμα που θα έρθουν αύριο είναι όλα αυτά που θα είναι μέτρα τα οποία θα πρέπει να εξισορροπήσουν τις δικαστικές αποφάσεις για τα μισθολόγια των στρατιωτικών. Άρα λέτε η επαναδιαπραγμάτευση που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία δεν υφίσταται, δεν υπάρχει? Θα μπορούσα να ισχυριστώ, μάλλον θα μπορούσα να τους πιστέψω αν βάζανε χρονοδιάγραμμα. Μάλιστα. Δηλαδή πότε θα είναι αυτή η επαναδιαπραγμάτευση και πότε θα έχει αποτέλεσμα. Τον Οκτώβριο, Νοέμβριο, Δεκέμβριο. Είσαστε κατανοητός. Να πάω και στον κύριο Χρήστο Κατσότη και αμέσως να πάμε στη ΔΕΘ. Ένα λεπτό δώστε μας, γιατί είναι ο αρχηγός αξιωματικής αντιπολίτευσης, ο πρόεδρος Νέας Δημοκρατίας, ο κύριος Μεϊμαράκης, στην Θεσσαλονίκη, και να συνδεθούμε τώρα με την Μάρθα Λεκάκου, η οποία θα μας μεταφέρει το κλίμα. Είναι προεκλογικό το κλίμα, Μάρθα, στην Θεσσαλονίκη? Και τι κάνει ο κύριος Μεϊμαράκης σήμερα? Βεβαίως και είναι προεκλογικό το κλίμα στη Θεσσαλονίκη, Λόρα. Καλό μεσημέρι σε όλους. Θέλω να σου πω ότι αυτή τη στιγμή εδώ στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας έχει ευρεία σύσκεψη με εκπροσώπους παραγωγικών φορέων, εκπροσώπους από τις βιομηχανίες, από τους επαγγελματοβιοτέχνες, τους φοροτεχνικούς, εκπροσώπους από το εμπόριο. Θέλω να σου πω ότι τα μάτια όλων είναι στραμμένα στην σημερινή του εμφάνιση, στην σημερινή του ομιλία στο Βελίδιο, όπου εκεί ο κύριος Μεϊμαράκης, Λόρα, θα παρουσιάσει, θα ξεδιπλώσει το σχέδιό του, το κυβερνητικό σχέδιο, ως αυριανός πρωθυπουργός. Το οποίο σχέδιο, να σου πω, έχει πολύ συγκεκριμένους άξονες με ένα πολύ αυστηρό χρονοδιάγραμμα. Πρώτος άξονας, τον Οκτώβριο, κατάρτιση ενός σφιχτού προϋπολογισμού. Δεύτερος άξονας, τον Νοέμβριο, μετά δηλαδή την πρώτη αξιολόγηση και την κατάρτιση του προϋπολογισμού, η εκκίνηση της συζήτησης για την αναδιάρθρωση του χρέους. Κατόπιν ταχύτατη εφαρμογή των μεταρρυθμίσεων. Αυτό είναι ένα στίχημα για τον κύριο Μεϊμαράκη, αλλά και συνολικά για το οικονομικό επιτελείο της Νέας Δημοκρατίας, ώστε να επιτευχθεί ο μεγάλος στόχος, η επανεκκίνηση της οικονομίας. Επόμενος στόχος, με ορίζοντα την άνοιξη πλέον του 2016, η κατάρτιση ενός εθνικού σχεδίου κοινωνικής και οικονομικής ανασυγκρότησης της χώρας, Λόρα. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την Μάρθα από την Θεσσαλονίκη, γιατί είδα ότι δεν έχει επιστροφή. Είδαμε πριν εμείς, Μάρθα, και πλάνα από την επίσκεψη του κύριου Μεϊμαράκη, τη συνάντησή του με τον Μητροπολίτη, με τον κύριο Άνθιμο. Θα έχουμε την ευκαιρία σε λίγο και ό,τι νεότερο προκύψει, βεβαίως ειδησιογραφικά, νομίζω μπορεί να έχουμε και κάποιο απόσπασμα από την ομιλία του κύριου Κουτσούμπα σε λίγο. Και να έρθω λοιπόν εδώ στην κουβέντα μας, τον κύριο Χρήστο Κατσότη, υποψήφιο του Κομμουνιστικού Κόμματος στην Β' Περιφέρεια της Αθήνας. Κύριε Κατσότη, είδα στο debate προχθές τον κύριο Κουτσούμπα, θα έλεγα πολύ πιο άνετο, πολύ πιο χαλαρό από ό,τι τον είχαμε έτσι κάπως συνηθίσει. Δεν ξέρω αν είναι η προεκλογική περίοδος, δεν ξέρω αν πιστεύετε ότι έχουν οριμάσει συνθήκες για το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος να πάρει μεγαλύτερο ποσοστό. Πάντως το ερώτημά μου, και αυτό θα ήθελα να σας απευθύνω, είναι τι πιστεύετε, γιατί οι πολίτες δεν πείθονται ακόμα σε τέτοιο βαθμό από τη δική σας επιχειρηματολογία, ούτως ώστε να σας δώσουν τα φτερά να ασκήσετε κυβερνητική πολιτική, εφόσον λέτε ότι αυτή η πολιτική θα φέρει το λαό στην εξουσία, γιατί δεν πείθεται ο κόσμος ακόμα? Κυρία Ιωάννου, εμείς λέμε στους εργαζόμενους και στα λαϊκά στρώματα υπάρχουν δύο δρόμοι ανάπτυξης. Αυτόν που στηρίζουν όλα τα υπόλοιπα κόμματα και ζει σήμερα ο λαός μας, τη φτώχεια, την εξαθλίωση, την ανεργία και όλα αυτά που βιώνει, τη φορολιστία, και αυτός ο δρόμος ανάπτυξης που λέει το ΚΚΕ, που είναι εντελώς διαφορετικός. Είναι η εναλλακτική λύση. Τι λέμε εμείς?
ότι αυτός ο πλούτος που παράγεται θα πρέπει να ανήκει στους ίδιους εργαζόμενους και στο λαό. Τα μέσα παραγωγής δεν θα πρέπει να είναι ατομική ιδιοκτησία των μονοπωλιακών ομίλων, των επιχειρηματικών ομίλων, αλλά να ανήκουν στο λαό και μέσα από τον κεντρικό σχεδιασμό να ικανοποιούνται οι όλο και διευρυμένες ανάγκες που η ίδια η κοινωνική εξέλιξη δημιουργεί στο λαό, στα λαϊκά στρώματα. Άρα λοιπόν σε αυτόν τον δρόμο εμείς καλούμε τους εργαζόμενους να μην συμβιβαστούν με τη φτώχεια και την εξαθλίωση που αυτός ο δρόμος παράγει σήμερα και δίνει στο λαό μας. Αυτά είναι που δίνει αυτός ο δρόμος ανάπτυξης. Να μην συμβιβαστούν, να μην ανεχτούν τα μνημόνια και να μην ψηφίσουν αυτές τις δυνάμεις που αν θέλετε λένε ότι είναι μονόδρομος. Η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι μονόδρομος η στήριξη των μονοπωλιακών και επιχειρηματικών ομίλων, είναι μονόδρομος η δημιουργία, όπως λένε, του φιλικού περιβάλλοντος για τις επενδύσεις. Τι εννοούν με το φιλικό περιβάλλον? Εννοούν να μην υπάρχουν συλλογικές συμβάσεις εργασίας, εννοούν οι μισθοί να είναι στα τάρταρα, να φτηνίνει ο εργάτης η τιμή του εργαζόμενου ακόμα περισσότερο, να μην υπάρχει κοινωνική ασφάλιση, να μην συμμετέχει ο εργοδότης στην κοινωνική ασφάλιση, να μην συμμετέχει το κράτος, να μειώνει την χρηματοδότηση της κοινωνικής ασφάλισης, να μην συμμετέχει στην υγεία, να μειώνει τη χρηματοδότηση στην υγεία για να ανοίξει, λέω, ο δρόμος για επενδύσεις. Πού? Στην υγεία, πάνω στην ανάγκη του λαού μας. Να μην συμμετέχει στην παιδεία το κράτος, να ανοίξουμε, λέει, να κάνουμε ιδιωτικά πανεπιστήμια, ιδιωτικά σχολεία και όποιος αντέχει. Αυτός είναι ο δρόμος που σήμερα λένε όλα τα υπόλοιπα κόμματα και καλούν τους εργαζόμενους να ψηφίσουν αυτό το δρόμο. Αυτός ο δρόμος που είναι βάρβαρος, που είναι, αν θέλετε, φέρνει αυτή τη φτώχεια και την εξαθλίωση. Εμείς τους λέμε να βάλουν τον πύχη ψηλά. Αυτό τους λέμε, κυρία Ιωάννου, να διεκδικήσουν, γιατί αυτοί παράγουν τον πλούτο και οι εργαζόμενοι και οι αυταπασχολούμενοι και η φτωχή αγροτιά να μην επιτρέψουν την καταστροφή τους, το ξεκλήρισμά τους, να μην επιτρέψουν να ζουν στην κόλαση μιας που παράγουν τον αμύθιτο πλούτο οι ίδιοι εργαζόμενοι. Να βάλουν τον πύχη ψηλά και να στηρίξουν το ΚΚΕ. Είναι η μόνη δύναμη που λέει την αλήθεια, είναι η δύναμη του αγώνα και η δύναμη της ανατροπής αυτής της βαρβαρότητας. Και είμαστε βέβαιοι ότι τώρα υπάρχει πείρα, δοκίμασε πολλές δυνάμεις, δεξιές, σοσιαλδημοκρατικές, κεντροαριστερές, κεντροδεξιές, αριστερές. Λοιπόν, και είδε ότι όσοι δεν αμφισβητούν τον καπιταλιστικό δρόμο ανάπτυξης, την Ευρωπαϊκή Ένωση που είναι μια εχθρική οργάνωση που την έκαναν οι βιομήχανοι, οι εφοπλιστές και οι υπόλοιποι για να υπηρετήσουν τις ανάγκες τους, όσοι δεν το αμφισβητούν πάνε σε μνημόνια. Όπως έκανε και ο ΣΥΡΙΖΑ. Άρα λοιπόν είναι ένα θέμα που πρέπει να το δίνει οι εργαζόμενοι. Υπάρχει και βέβαια επειδή και το ρωτήσατε γιατί αντεπιχείρημα. έφυγε ο κύριος Καράμπελας στη Νέα Δημοκρατία, συγκοινωνούν τα δοχεία είναι αυτά τα κόμματα. Δεν έχουν διαφορές. Μπορεί αύριο να πάει, ξέρω εγώ, αλλού. Όπως πήγαν το Πασόκ στο ΣΥΡΙΖΑ. Όπως πήγαν, ξέρω εγώ, από τη Νέα Δημοκρατία στο ΣΥΡΙΖΑ. Είναι συγκοινωνούν τα δοχεία. Δεν διαφέρουν. Υπηρετούν το ίδιο αφεντικό. Τα μονοπόλια, τους επιχειρηματικούς ομίλους στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτούς υπηρετούν. Δεν υπηρετούμε κανέναν, κύριε Κατσούπα. Αυτή την πολιτική υπηρετείτε, κύριε Καράμπελα. Όταν λοιπόν αυτή την πολιτική υπηρετείτε αυτή την πολιτική. Και φιλικό περιβάλλον επενδύσεων μπορεί να είναι η μείωση της γραφειοκρατίας. Τα κόμματά σας υπηρετούν αυτή την πολιτική. Ακούστε με λίγο να μάθετε κάτι άλλο. Άλλη πολιτική. Στο ποίημα σας βάλτε λίγο. Ακούστε με λίγο. Εσείς έχετε ένα ποίημα που λέτε ότι το κεφάλι θα κάνει κουμάντο. Φιλικό περιβάλλον επενδύσεων μπορεί να είναι το σταθερό φορολογικό σύστημα, το οποίο δεν το λέτε. Μπορεί για παράδειγμα να στηρίξατε, κύριε, το ποτάμι ψήφισε εδώ τη μείωση των μισθών. Ψήφισε το ποτάμι τη μείωση των συντάξεων. Εδώ 486 ευρώ η κατώτερη σύνταξη έγινε 392 με την ψήφο του ποταμιού. Με συγχωρείτε. Άφησε τα όρια ηλικίας το ποτάμι με την ψήφο του. Και όλα τα υπόλοιπα κόμματα. Εδώ οι πράξεις μετρούν. Αυτά τα λέω και εγώ σε λίγο. Εσείς λέτε αφήγημα παραμύθι. Θέλετε να πείτε ότι ζητάτε την ψήφο του λαού για να μειώσετε πάλι τα όρια ηλικίας. Αυτό θέλετε? Βεβαίως. Στα 67 ποιος τέστε μου εσείς. Στα 60 χάνει κάποιος τη δουλειά του. Τι θα γίνει στα 67? Λοιπόν, μισό λεπτό. Μετά θα έχουμε ελεύθερο γύρο και θα μπορείτε να μιλάτε και μεταξύ σας, να μιλήσουν τουλάχιστον από μία φορά ο καθένας να πει λίγο την άποψή του. Κύριε Θανάση Παπαχριστόπουλε, να πούμε ότι είστε υποψήφιος στη Β' Αθήνας, αν και δεν υπάρχει σταυρός, αλλά να το πούμε. Δεν είναι κακό να τα λέμε. Τρέχετε κι εσείς όλη μέρα, όλοι. Ανεξάρτητα από το αν τρέχετε για το Σταυρό ή όχι, τρέχετε για το κόμμα ούτως ή άλλως. Και θέλω να σας ρωτήσω κάτι, κύριε Παπαχριστόπουλο. Άκουσα τον κύριο Καμένο να λέει ότι μετεκλογικά, αν δεν έχει 151 έδρες ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, σε αυτό το σενάριο, θα καλέσει, λέει, τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας να συστρατευτούν. Την ίδια ώρα που η Νέα Δημοκρατία ψήφισε μνημόνιο, αλλά ψήφισε και ο κύριος Καμένος και το κόμμα σας μνημόνιο. Υπό ποια έννοια θα καλέσετε τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας να έρθουν μαζί σας, εφόσον και εσείς κάνατε τη μεγάλη στροφή και ψηφίσατε μνημόνιο?
πιο πολύ πιστεύω είναι πολύ σημαντικό, κυρία Ιωάννου, να ακουστεί τι θα πει μεγάλη στροφή. Και αν δεν μου το ρωτούσατε εσείς, θα το βάζα εγώ στον εαυτό μου. Ακούω συχνά όταν πηγαίνω. Έγινε μεγάλη στροφή ή όχι? Ακούστε. Όχι, λέω μήπως και εμείς δεν αντιλαμβανόμαστε καλά. Όχι, πολύ καλά αντιλαμβάνεστε. Άρα αυτή την παραδοχή, συμφωνούμε σε αυτή την παραδοχή. Από την άποψή μου να πω το εξής, ότι εκείνο το βράδυ, το επίμαχο βράδυ, για μένα ιστορικό βράδυ, όπου έπρεπε ο Ευκλήδης ο Τσακαλώτος να πάει στις 4 ώρες στο Eurogroup με την ψηφοφορία έτοιμη για να εγκριθεί το τελικό πλαίσιο αυτής της συμφωνίας, έμπαινε ένα μεγάλο δίλημμα σε όλους τους Έλληνες βουλευτές και πιστεύω έξω από κόμματα. Ισχυρό ένστικτο αυτοσυντήρησης, και αν κινδυνολογώ, διορθώστε με, έλεγε ότι όχι μόνο ήταν αποφασισμένοι να μας διώξουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Ευρωζώνη, που εγώ είμαι ένθερμος υποστηριχτής πολλές δεκαετίες, αλλά είχαν ετοιμάσει και την ανθρωπιστική βοήθεια, ξέρετε, κυρία Ιωάννου, γύρω στα 40 δις, αντί να πηγαίνουμε στους κάδους απορριμμάτων, γιατί περί αυτού επρόκειτο, θα κάναμε πήδημα στο κενό. Έπρεπε... Χίλια συγγνώμη, ξέραμε όμως από πριν ότι υπήρχε αυτός ο κίνδυνος και δεν ήταν η πρώτη φορά που είχε ακουστεί το σενάριο Σόιμπλε. Το θέμα είναι ότι εσείς δεν το πιστέψατε ότι θα φτάσουν μέχρι εκεί. Νομίζατε ότι θα κάνουν πίσω. Εγώ προσωπικά όχι, και έλεγα ότι οι αγορές είναι παντοδύναμες. Η χώρα ήταν ο αδύναμος κρίκος και ήταν αδύναμος κρίκος πολλές δεκαετίες, κυρία Ιωάννου. Μοιραία είμαστε σε δυσχερή θέση και ήταν μια οριακή στιγμή όπου σενάρια του τύπου θα γίνει ντόμινο και λοιπά και αυτά που εγώ δεν τα υιοθέτησα ποτέ. Εγώ προσωπικά τη λέξη ρήξη, τη λέξη κόκκινες γραμμές και τη λέξη μνημόνιο, αντιμνημόνιο δεν τις χρησιμοποίησα. Εδώ θα ήθελα να σας πω το εξής, αν πρέπει να είμαστε δίκαιοι. Ο Μιχάλης ο Ιγνατίου, και επικαλούμε τον Μιχάλη του Ιγνατίου γιατί πιστεύω ότι είναι ένας έγκυρος δημοσιογράφος, στο βιβλίο του με σαφήνεια έχει γράψει ότι θα μπορούσε ο Γιώργος ο Παπανδρέου τότε να το αποφύγει. Η επόμενη, εγώ ευθαρζώ σας λέω, ότι ίσως δεν μπορούσαν να το αποφύγουν. Και αν πράγματι κάναμε κριτική σε αυτό, κακώς την κάναμε. Η κριτική όμως είναι σε άλλο ζήτημα. Εννοείται κακώς κάνατε κριτική στα ότι κύριοι είσαστε μνημονιακοί και αντιμνημονιακοί. Εγώ δεν το υιοθέτησα. Αυτή είναι μια σοβαρή αυτοκριτική που κάνετε. Αυτό και άλλη αυτοκριτική θα κάνω και θα σας πω το εξής. Αυτό που έλεγα είναι ότι κάποιοι πιστεύανε στο μνημόνιο ακράδαντα. Και οφείλω να ομολογήσω μερικά στοιχεία του είναι θετικά. Ούτε εγώ το αμφισβητώ. Αλλά σε γενικές γραμμές ήταν αυτό που πραγματικά, δηλαδή αυτή η επιλογή, έριξε τη χώρα, ας πούμε, στη λιτότητα κλπ. Και δημιούργησε όλο αυτό που δημιούργησε. Θέλω να πω το εξής, ότι εκείνη την ώρα, ξέρετε, είναι εύκολο να γίνω ήρωας στιγμιαία. Θα μπορούσαμε εκείνη την ώρα να πούμε ρήξη, κάνουμε και ένα διάγγελμα, βγαίνουμε, εμείς είμαστε και μικρό κόμμα εντωμεταξύ, δεν είχαμε να χάσουμε και τίποτα. Όχι, κυρία Ιωάννου. Εγώ κοιτάω τον κόσμο στα μάτια και του λέω ότι εκείνη την ώρα προτίμησα να είμαι χρήσιμος και όχι ευχάριστος. Είναι πολύ εύκολο να είσαι ευχάριστος στον καναπέ, θεωρίες, ωραίες, για την καζινοοικονομία, για τις 86 οικογένειες που ληστεύουν τον πλανήτη, είναι όμορφα πίσω από τον καναπέ. Στην ψήφο τη δικιά μου όμως ελέγχθησαν αυτά, διότι... Συγγνώμη κύριε Παπαγριστόπουλε, εσείς τα λέγατε, δεν τα έλεγαν οι πολίτες πίσω από τον καναπέ. Ναι, εντάξει. Λέω, ξαναλέω, η αυτοκριτική δεν είναι κακό πράγμα και θα πω το εξής. Πράγματι ελέγχθησαν υπερβολές, κυρία Ιωάννου. Για τις οποίες, ναι, να κάνουμε την αυτοκριτική μας. Είναι λάθος επιλογές προσώπων, να κάνουμε την αυτοκριτική μας. Θέλω όμως να εστιάσω και να πω ότι κεντρικό ζήτημα σε αυτή την κυβέρνηση ήταν και παραμένει, αυτή είναι η δικιά μου εκτίμηση, ότι αυτή η κυβέρνηση δεν ήταν αρεστή, κυρία Ιωάννου, ούτε στην Ευρώπη, ούτε στους δορυφόρους της εδώ στην Ελλάδα. Ήτανε και έπρεπε να είναι μια παρένθεση. Ήτανε μια παρένθεση. Ήτανε κάτι σαν να μπει κάποιος στο σαλόνι σας που δεν τον έχετε καλέσει. Κάπως έτσι μας βλέπανε και συνεχίζουν να μας βλέπουν. Και το λέω αυτό γιατί. Αυτό το εξάμηνο που ακούω μάλιστα μια, ας το πούμε, μονότονη επιχειρηματολογία, ότι όλα τα δεινά πια της χώρας είναι το εξάμηνο του ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ. Θέλω λοιπόν να θυμίσω ότι κάτω από ποιες συνθήκες πέρασε αυτό το εξάμηνο. Θέλω να θυμίσω λοιπόν το εξής. Μάθαμε για πρώτη φορά τι θα πει bail-in, δεν το ήξερα, δηλαδή κούρεμα καταθέσεων. Που είχε σαν αποτέλεσμα ο ίδιος ο Πρωθυπουργός, ο πρώην Πρωθυπουργός, ο κύριος Σαμαράς, η κυρία Βούλτε και άλλοι πολλοί, τρομοκρατούσαν τον κόσμο και όντως φύγανε 52 δις και πήγανε στα σεντούκια. Κύριε Παπαγριστόπουλε, επειδή αν σας πίσω δεν θα σταματήσει, είναι όλα αυτά που λέτε πολύ γρήγορα. Την ίδια στιγμή ακούγαμε για Γκρέτσι, την ίδια στιγμή ακούγαμε ότι κάντε μια κυβέρνηση καλύτερη, υποδείξεις κλπ. Θέλω να πω το εξής. Ήτανε μια συνεχόμενη
κατάσταση οικονομικής ασφυξίας, απόλυτης τρομοκρατίας, κάτω από την οποία ήταν αδύνατο να κυβερνήσει. Δεν σας ήθελαν, λέτε. Να πάμε λοιπόν, θα μας να πείτε τελειώσω, μετά. μισή κουβέντα να μετά θα κάνουμε ολόκληρο γύρο, θα έχετε ελεύθερη κουβέντα. Μισή κουβέντα να ολοκληρώσω. Αν νομίζω θα κάνει τη διαφορά, ναι. Μισή, ακούστε με. Θέλω να πω ότι κάτω από αυτές τις συνθήκες, αυτή η κυβέρνηση έφερε μια συμφωνία που πραγματικά δεν έχει καμία σχέση με οτιδήποτε προηγούμενο. Κάτω από αυτές τις συνθήκες πίεσης διαπραγματεύτηκε, κοιτάξτε, και μόνο το γεγονός ότι τα χαμηλά πλεονάσματα εξασφαλίζουν να γλιτώσουμε 20 δις. Ναι, αν μπαίνετε τώρα στη συμφωνία, θα πάμε στην ουσία μετά και στην επόμενη μέρα. Κύριε Χειμωνά, το Πασόκ κάηκε στην πυρά των μνημονίων. Μόνο από τη συγκυβέρνησή σας με τη Νέα Δημοκρατία χάσατε 7 μονάδες. Θα ήθελα να μου πείτε, όσο γίνεται πιο σύντομα και μετά θα επανέλθουμε, τι δεν κάνατε καλά και έφυγε όλο αυτό το... όλοι αυτοί οι ψηφοφόροι και πήγαν ουσιαστικά, εγώ θα έλεγα, κυρίως στην κεντροαριστερά και στην αριστερά και στο ΣΥΡΙΖΑ, και τι τους λέτε τώρα για να επιστρέψουν. Εμείς είμαστε κεντροαριστερά. Όχι, λέω φύγανε και κάνανε κυβέρνηση οι ίδιοι ψηφοφόροι. Είχε δίκιο ο κύριος Παπάς προηγουμένως που μου το επεσήμανε. Και τι κάνετε για να γυρίσουν πίσω. Ακούστε να δείτε, καταρχήν θέλω να κάνω μια μικρή σύνοψη ότι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στη χώρα. Πιστεύω και εγώ ότι είχαμε 7 καταστροφικούς μήνες. Είχαμε τον κύριο Τσίπρα να εκλέγεται με το πρόγραμμα Θεσσαλονίκη, στα 12.000 αφορολόγητο, 751 κατώτερος μισθός, θα θυμόμαστε αυτά. Και τώρα, μετά από 7 μήνες πλήρης καταστροφής της οικονομίας, με μια ψευτοδιαπραγμάτευση που έγινε reality show με τον κύριο Βαρουφάκη σε ρόλο Τσάκα, έχουμε φτάσει με άδεια ταμεία και με ένα τρίτο μνημόνιο, το οποίο οι εκπρόσωποι της κυβέρνησης το χαρακτηρίζουν σχεδόν ευλογία. Δεν πρέπει να ξεχνάμε, ακόμα και αν δεχτούμε που δεν ισχύει ότι αυτό το μνημόνιο είναι καλύτερο από τα άλλα, ότι έχει προσθεθεί στα άλλα. Σε αυτά που έλεγε ο κύριος Τσίπρας, ότι θα σκίσει. Πέρα από αυτό, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η παιδεία έχει διαλυθεί. Ανοίξαν τα σχολεία, δεν υπάρχουν καθηγητές. Μεταναστευτική πολιτική δεν υπάρχει καθόλου. Οι εικόνες που βλέπουμε στα νησιά, εικόνες που βλέπουμε στην πλατεία Βικτωρίας που έτυχε να περάσω χθες και να δω εκατοντάδες ανθρώπους. Δηλαδή, πριν από 7 μήνες που κυβερνούσατε με τη Νέα Δημοκρατία, δεν υπήρχαν οι μετανάστες, οι πλατείες, τα προβλήματα στην παιδεία. Όλα αυτά υπήρχαν. Όλα αυτά υπήρχαν. Και υπήρχαν όμως την Ευρωπαϊκή Ένωση για τον τρόπο που χειριζόμαστε. Φυσικά, βεβαίως, και ήταν απαράδεκτο. Και συμφωνώ απόλυτα μαζί σας. Έχω γίνει πολύ μεγάλο λάθος. Από αυτά, βεβαίως. Συμφωνώ απόλυτα. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Το να μην υπάρχει. Πολιτισμικό χάος. Να σας πω κάτι. Το ζήτημα του μεταναστών μας χωρίζει πολιτισμικό χάος. Κάνετε μεγάλο λάθος. Εγώ σας λέω, κύριε Παπά, εγώ λέω σε οποιονδήποτε να κάνει μια βόλτα στην πλατεία Βικτωρίας, να δει χιλιάδες ανθρώπους να κοιμούνται κυριολεκτικά στο δρόμο, χωρίς τουαλέτες, ο ένας πάνω στον άλλον. Αυτή η εικόνα για μένα είναι ντροπή και τα μεγάλα θύματα είναι οι ίδιοι μετανάστες που λέγατε ότι θα προστατεύσετε. Τέλος πάντων, δεν θέλω να μείνω σε αυτό το ζήτημα. Επίσης, μια άλλη απογοήτευση ότι περιμέναμε, ακόμα και εγώ όταν με ρωτούσαν στα προηγούμενα πάνελ, έλεγα ότι εντάξει, στην οικονομία διαφωνούμε, αλλά θα έχουμε μια πιο προοδευτική κυβέρνηση από τον κύριο Σαμαρά. Ούτε αυτό το είδαμε. Είδαμε τσάμικα. Γιατί δεν το είδατε αυτό? Είδαμε τσάμικα στην πλατεία Συντάγματος, είδαμε τον Μπάκη Παυλόπουλο πρόεδρο και είδαμε έναν έρωτα με τον Πάνο Καμένο. Είναι απαγορευτικό, δεν είναι συνώνυμο με την... Δεν είναι ένα ιστορικό στέλεχος Νέας Δημοκρατίας και στέλεχος κυβέρνησης που για μας έπαιξε δεν υπήρχε καμία συμφιλίωση, υπήρχε ανταραβέρεια ανάμεσα Καραμανλικούς και ΣΥΡΙΖΑ. Να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Και είδαμε τον έρωτα αυτό με τον κύριο Καμένο, ο οποίος ο κύριος Καμένος είναι δεξιός, είναι κάργα δεξιός, είναι τέρμα δεξιός. Ήταν κένταυρος, ήταν ρέντζερ. Είδα εγώ το σποτάκι του χθες και είναι μέσα στους καραβανάδες και στους στρατιωτικούς. Ένα αυτό. Από εκεί και πέρα έχουμε τη Νέα Δημοκρατία, η οποία βγαίνει ως η μεγάλη μεταρρυθμιστική δύναμη, ξαφνικά. Και βλέπουμε τον κύριο Μεϊμαράκη, ο οποίος είναι σαν ήρωας του Τσιφόρου, μόνο ένα κομπολόι του λείπει, να βγαίνει, να βρίζεται με τον Καμένο, να χαριεντίζεται, να λέει έρχονται εξαυγίτες και μου λένε ότι θα με ψηφίσουν, τι καλά, τι ωραία, να αγκαλιάζεται με τον γνωστό και εξαιρεταίο κύριο Άνθιμο. Το Πασόκ μάτωσε 5 χρόνια. Μπορεί κανείς να πει πάρα πολλά εναντίον. Έχει κάνει πολλά λάθη και αυτό που ο κ. Παπάς έχει δίκιο, ότι κάνουμε πολλά λάθη και στη μεταναστευτική πολιτική. Και η κατάσταση που υπήρχε στα κέντρα υποδοχής ήταν απαράδεκτη. Εγώ το δέχομαι αυτό και αναλαμβάνω την ευθύνη ως Πασόκ. Έχουμε κάνει πολλά λάθη, αλλά 5 χρόνια είπαμε στον κόσμο την αλήθεια. Και κάναμε αυτό που κανείς άλλος δεν τόλμησε. Ενώ να ξεχνάμε ότι από το 10 εμείς είχαμε έναν μονόδρομο. Εγώ δεν. Κύριε Χειμωνά, ξέρετε ότι αμφισβητείτε ότι ήταν μονόδρομος. Ο καθένας μπορεί να το κρίνει. Ακούστε, προφανώς, ο καθένας μπορεί να το κρίνει. Εγώ δεν κρίνω το βιβλίο του κυρίου Γνατίου, δεν το έχω διαβάσει κιόλας. Αλλά.
Αλλά ναι, το Σούσκαν έχει μπλέξει έτσι κι αλλιώς. Εσείς λέτε για τα 5 χρόνια που εσείς υπηρετήσατε. Η πορεία, δεν θυμίζουμε ότι εκείνες τις εποχές είχαμε τον κύριο Σαμαρά, ο οποίος μας έκανε τα 18 δις ισοδύναμα τα οποία χάθηκαν στην πορεία και τα 3 ζάπια πόσα ήταν. Είχαμε τον Τσίπρα μέχρι χθες να λέει ότι θα χορεύουν με νταούλια, με ζουρνάδες και η Ευρώπη θα κάνει την πρόταση στη Μέρκελ που δεν υπάρχει μία στο εκατομμύριο πρόταση να την αρνηθεί και έχουμε αυτή τη στιγμή ένα τρίτο μνημόνιο. Αυτό που εμείς λέμε ως Πασόκ είναι ότι πρέπει ο καθένας επιτέλους να αναλάβει τις ευθύνες του, πρέπει όλοι να συνεργαστούμε, πρέπει επιτέλους. Ώστε να εφαρμόσετε το μνημόνιο καλύτερα, αυτό λέτε. Αυτό ακριβώς, γιατί αποδείχθηκε, ξέρετε, από την αρχή η επιλογή ήταν μνημόνιο ή δραχμή. Αυτή ήταν η επιλογή. Και το ξέραμε όλοι εκτός από τον τωρινό ΣΥΡΙΖΑ. Όλοι οι υπόλοιποι το ξέραμε. Το ξέρει και η δεξιά, το ξέρει και η αριστερά, το ξέρει το Πασόκ, το ξέραν όλοι. Αυτή τη στιγμή λοιπόν ο στόχος είναι το μνημόνιο να εφαρμοστεί δίκαια, κάτι που προφανώς δεν έγινε, που πλήρωσαν οι αδύναμοι. Αυτό είναι μια αλήθεια. Συγγνώμη, πώς θα εφαρμοστεί δίκαια, εφόσον έχουν ψηφιστεί σχεδόν τα πάντα. Προφανώς έχουν ψηφιστεί, δηλαδή, αλλά ξέρετε, η διαπραγμάτευση, όλο αυτό το διάστημα, η διαπραγμάτευση έγινε και με τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Απλώς εμείς δεν το κάναμε τηλεοπτική εκπομπή. Δηλαδή, ο έμφυα ήταν δίκαιος, τον οποίο. Όχι, ο έμφυα ήταν πιο δίκαιος από άλλα μέτρα που ήταν χειρότερα, αν θέλετε να σας πω την άποψή μου. Ναι. Αν θέλετε να σας πω. Όσο προχωράς γίνεται μια διαπραγμάτευση. Όταν θα προχωρήσεις μεταρρυθμίσεις, όταν θα κάνεις ιδιωτικοποιήσεις με έναν σωστό τρόπο ώστε να ευνοηθεί και το κράτος αλλά και ο πολίτης, και εδώ για να πικάρω και το φίλο μου τον Γιάννη τον Καράμπελο που πάμε διακοπές 30 χρόνια Λιβανάτες και το ξέρω, δεν είναι λύση αυτά που προτείνει ο Σταύρος Θοδωράκης που βγαίνει και λέει ότι πρέπει να γίνουν ιδιωτικοποιήσεις 6 μήνες. Δεν μπορούμε να λειτουργούμε τη λογική, το αφεντικό τρελάθηκε. Αυτές είναι επικίνδυνες νεοφιλελεύθερες θέσεις, με τις οποίες εμείς είμαστε μακριά. Όταν λοιπόν θα προχωρήσει, όταν οι Ευρωπαίοι θα δουν ότι εσύ κάνεις κάποιες σωστές κινήσεις, εκεί θα μπορέσεις πλέον να αλλάξεις λίγο και εκεί θα μπορέσεις να ρίξεις το βάρος εκεί που πρέπει. Αλλά αυτό εξαρτάται από το πώς ουσιαστικά θα κινηθεί η επόμενη κυβέρνηση. Ωραία. Λοιπόν, τώρα να πάρουμε μία ανάσα, να φτιάξετε κι εσείς καφέ, αν και η ώρα είναι λίγο προχωρημένη, τον δεύτερο καφέ. Να πάρουμε κι εμείς μία ανάσα και αμέσως μετά νομίζω μπαίνουμε στο πιο ουσιαστικό και ζωηρό μέρος, τον ελεύθερο διάλογο. Και κυρίως εγώ θα ήθελα να εστιάσουμε στο τι λέει στους πολίτες το κάθε κόμμα για την επόμενη ημέρα. Τι τελικά μπορεί να αλλάξει και τι δεν μπορεί να αλλάξει. Και βέβαια θα ξεκινήσω από τον κύριο Παπά. Χαίρομαι που κοιτάτε εμένα, γιατί είναι προφανές ότι μόνο την μπορεί να αλλάξουμε. Μετά το διάλειμμα θα ξεκινήσω από τον κύριο Παπά, του οποίου γιος είναι ο Νίκος Παπάς, γιατί προσευλήθη όταν είπα ότι ήταν παντού. Λοιπόν, πάμε σε ένα διάλειμμα. Είναι βεβαίως. Και αμέσως μετά ζωηρή κουβέντα εδώ πίσω στο στούντιο του Αλφα. Επιστρέφουμε στο στούντιο και στην συζήτησή μας. Να ξεκινήσουμε λοιπόν τον δεύτερο γύρο. Μάλλον πριν πάμε στο δεύτερο γύρο, να πάμε να δούμε και το άλλο επιτελείο, να δούμε και το επιτελείο του κύριου Τσίπρα. Να μάθουμε τι κάνει σήμερα. Νομίζω σήμερα μιλάει στην Καλαμάτα ο κύριος Αλέξης Τσίπρας. Και γενικά πώς θα πορευτεί την τελευταία εβδομάδα. Αυτή την τελευταία εβδομάδα που θα έλεγα ότι είναι και η καθοριστική, καθώς θα μπουν τουλάχιστον από τους δύο μονομάχους και από όλα τα κόμματα τα διλήμματα και οι παροτρύνσεις προς τους ψηφοφόρους. Και πρέπει να πείσουν όλοι τον πολίτη γιατί πρέπει να ψηφίσει το συγκεκριμένο κόμμα, το δικό τους κόμμα και όχι κάποιο άλλο. Αν είμαστε έτοιμοι να πάμε στην Ευαγγελία Τσικρίκα και να μας πει τι νεότερα έχουμε από το στρατόπεδο του κύριου Αλέξη Τσίπρα. Ευαγγελία. Καλημέρα σε όλους. Πυρετώδης είναι η διαργασία στο ΣΥΡΙΖΑ, καταστρώνει τη στρατηγική του στην τελική ευθεία προς τις κάλπες. Απομένουν 8 ημέρες και το βάρος θα πέσει, όπως όλα δείχνουν, στη συσπήρωση και στην δεξαμενή των αναποφάσιστων. Σήμερα, όπως είπες, ο κύριος Τσίπρας μιλάει στην Καλαμάτα, την Κυριακή στο Κερατσίνι, την Δευτέρα θα πάρει μέρος στο debate με τον κύριο Μεϊμαράκη, την Τρίτη θα μιλήσει στη Λάρισα, Τετάρτη στην Πάτρα, Πέμπτη στο Ηράκλειο και την Παρασκευή κλείνει αυτή η προεκλογική κούρσα με ανοιχτή συγκέντρωση με ομιλία στην Αθήνα. Τώρα, θα ήθελα να μας πεις λίγο και ό,τι έχεις βέβαια από ρεπορτάζ, αλλά να εστιάσω και λίγο στο debate, θα το βάλουμε και στην κουβέντα, πόσο καθοριστικό θεωρούν στο επιτελείο του κύριου Τσίπρα ότι θα είναι αυτή, πόσο καθοριστική θα είναι αυτή η μονομαχία και πού δίνουν το βάρος τους, πού θα δώσει το βάρος του κύριος Τσίπρας. Για να χρησιμοποιήσω μια πολύ απλή λέξη, ποντάρουν πάρα πολλά στο debate.
Καθώς εκεί ο κύριος Τσίπρας αναμένεται να θέσει στην τελική ευθεία προς τις κάλπες το δίλημμα πάρα πολύ έντονα και βεβαίως είναι και μια εβδομάδα πόλωση αυτή που ακολουθεί. Καταλαβαίνεις ότι έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία κάθε εμφάνιση των αρχηγών. Έτσι λοιπόν θα ξαναθέσει το δίλημμα ποιος είναι κατάλληλος για πρωθυπουργός και ποιος μπορεί να διαχειριστεί καλύτερα την συμφωνία από εδώ και πέρα και βεβαίως το νούμερο ένα θέμα, όπως το προτάσει τουλάχιστον ο ΣΥΡΙΖΑ, το θέμα της απομείωσης του χρέους. Τώρα, στο debate η Ελλάδα θέλουν να είναι αυτή τη φορά λίγο πιο ζωντανό, καθώς και τα δύο στρατόπεδα εκτιμούν ότι η προηγούμενη τηλεμαχία δεν κατάφερε να έχει έτσι ένα πολύ ουσιαστικό ενδιαφέρον. Έτσι λοιπόν αυτό που σχεδιάζουν, αν θες αυτό που συζητούν, γιατί μέχρι τη Δευτέρα θα υπάρξουν και άλλες συζητήσεις. Είναι οι όροι του debate. Οι όροι του debate. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν που συζητούν είναι να υπάρχει δυνατότητα τουλάχιστον 10 ελεύθερων παρεμβάσεων και από τις δύο πλευρές, να υπάρξουν 2 με 3 θεματικές ενότητες, οικονομία, ανάπτυξη, ενεργεία η μία, υγεία, παιδεία η δεύτερη και το τρίτο πεδίο της αντιπαράθεσης να είναι τα θέματα της εξωτερικής πολιτικής. Από εκεί και πέρα να έχουν τη δυνατότητα να παρεμβαίνει ο ένας όταν μιλάει ο άλλος, είτε πατώντας ένα κουμπί, είτε μία κάρτα, αυτό θα το δουν στην πορεία, να είναι 2 ώρες ο διάλογος αυτός, η τηλεμαχία. Και από εκεί και πέρα, αν θα είναι όρθιοι, αν θα κάθονται, θα το δούμε. Πάντως, σίγουρα όταν θα μιλούν, σε πολλά σημεία αυτό που έχουν κανονίσει, που έχουν σχεδιάσει, είναι να υπάρχει αυτό που λέμε στη τηλεοπτική γλώσσα ένα split πλάνο. Δηλαδή, να φαίνονται στην οθόνη και οι δύο. Ο ένας δίπλα στον άλλον. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ την Ευαγγελία. Εάν υπάρξει οτιδήποτε νεότερο, εννοείται ότι θα συνδεθούμε και πάλι μαζί και να έρθω στον κύριο Παπά. Με αφορμή, κύριε Παπά, και το debate. Διότι όλα μετράνε και η εικόνα μετράει και τα ρεφλέξ στους πολιτικούς αρχηγούς μετράνε. Θα ήθελα να σας ρωτήσω ή μάλλον να πείτε εσείς στους πολίτες τι είναι αυτό που τους υπόσχεστε ή μάλλον σε τι δεσμεύεστε για την επόμενη μέρα, καθώς υπάρχει ένα πρόγραμμα, υπάρχει ένα μνημόνιο το οποίο νομίζω είναι μονόδρομος για τα κόμματα τουλάχιστον εξουσίας. Γιατί να ψηφίσουν εσάς οι πολίτες? Νομίζω καταρχήν σημασία έχουν βεβαίως τα debate, κυρίως ως προς την πολιτική διάσταση των πραγμάτων και όχι ως προς την εικόνα. Έχει σημασία αυτό. Γιατί όλοι πρέπει να επιδιώκουμε να συμβάλλουμε στην πολιτική οριμότητα του λαού. Το λέω αυτό και σε σχέση με παρατηρήσεις που έχουν γίνει για το γεγονός ότι προσφεύγουμε στο λαό και αυτό κοστίζει τούτο εκείνο τ' άλλο. Εάν δεν βρούμε τον τρόπο να προσφεύγουμε με ένα πιο άμεσο τρόπο στο λαό, ο λαός θα είναι ένας παθητικός δέκτης. Και αυτό δεν είναι καλό για τη δημοκρατία. Και η δημοκρατία δεν είναι λογιστικό μέγεθος. Η δημοκρατία είναι πολιτισμός. Επαναλαμβάνω, η δημοκρατία είναι πολιτισμός και ο πολιτισμός είναι αυτός που χαρακτηρίζει και τις κοινωνίες. Ο πολιτισμός είναι αυτός που μας κάνει να αντιμετωπίζουμε το ένα ή το άλλο ζήτημα με μια διαφορετική οπτική. Αυτό έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Γιατί το είπα και προηγούμενα σε σχέση με τους μετανάστες. Σας είπα, στο προηγούμενο διάστημα τρώγαμε απανωτά τα χαράτσια από την Ευρωπαϊκή Ένωση και τις τιμωρίες γιατί είχαμε άθλιες συνθήκες και τώρα βεβαίως διαμορφώσαμε ένα νέο περιβάλλον. Προφανώς αντιμετωπίζουμε ένα έκτακτο γεγονός. Μην με αναγκάσετε να σας πω τώρα τι γίνεται και τι έχετε φέρει και τι εισηγήθηκε η δική σας υπεύθυνη στην Ευρωβουλή, στην προηγούμενη Ευρωβουλή σε σχέση με τα ζητήματα εξωτερικής και αμυντικής πολιτικής, όπου κυρίως εγγενίαζε την επέμβαση τη στρατιωτική για την επίλυση διαφορών. Αυτό είναι τεράστιο πρόβλημα. Διότι αν δεν υπήρχε αυτή η αρχή, δεν θα είχαμε αυτά τα προβλήματα. Το ξέρετε. Έχει μεγάλη σημασία. Θα σας πω και το όνομα, αν θέλετε. Πάμε στην πραγματικότητα. Η πραγματικότητα δεν είναι πραγματικότητα. Δεν είναι πραγματικότητα. Γιατί δημόσια δεν τα είπε, ποια είναι και τι είπε. Η κυρία Γιαννάκου ήταν η εισηγήτρια στην προηγούμενη Ευρωβουλή. Στην προηγούμενη, όχι σε αυτή, στην προηγούμενη. Να σας πω κάτι. Μπορείτε να λέτε τι θέλετε γι' αυτά, αλλά να συμφωνήσουμε ότι οι κακές συνθήκες έγιναν καθόλου συνθήκες. Να συμφωνήσουμε σε αυτό. Η κακή αμυγδαλέζα έγινε καθόλου αμυγδαλέζα. Η αμυγδαλέζα και οι κρατήσεις των μεταναστών και των προσφύγων ήταν σε απαράδεκτη και τρώγαμε
καμπάνες. Και πάλι, έγινε καθόλου όμως. Και τώρα έχουμε τον Ελαιώνα. Έγινε καθόλου. Για πάρα πολύ καιρό είναι διαφορετική πολιτισμική διάσταση. Τι να κάνουμε. Ότι έγινε καθόλου. Αυτό είναι το πρόβλημα. Κύριε Παπά, λιγάκι να επανέλθουμε αν θέλετε μετά κάνουμε ένα γύρο για το μεταναστευτικό. Πείτε μας λίγα. Τι θα αλλάξει στην καθημερινότητα. Το ένα μου είπατε είναι η δημοκρατία και το αντιλαμβάνομαι. Λέτε ότι έχετε διαφορετική. Πριν από τις 25 του μηνός περπατάγαμε στην Αθήνα και αναπνέαμε χημικά. Αυτή είναι λοιπόν η μία διάσταση δημοκρατία. Χημικά αναπνέαμε στην Αθήνα. Σταματήστε την αμετροέπεια. Κάποια χημικά τα ρίξατε. Απελευθέρωση της χώρας έγινε στις 25 του μήνα. Μα τι λέτε τώρα. Λέω λοιπόν πριν από τις 25 περπατάγαμε στην Αθήνα. 25 του μήνα έγινε απελευθέρωση της χώρας. Σας παρακαλώ. Η προηγούμενη κυβέρνηση ήταν δημοκρατικά εκλεγμένη, είτε σας αρέσει είτε όχι. Ποια? Η προηγούμενη κυβέρνηση ήταν δημοκρατικά εκλεγμένη. Τι λέτε τότε δηλαδή? Και αυταφικά συμπεριφερόμενοι. Περί αυτού. Μα τι λέτε τώρα? Εγώ τι λέω? Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Μα εσείς είχατε βάλει φρούριο γύρω από τη ζωή. Κύριε Παπά, μισό λεπτό. Να πάμε και στο δεύτερο κομμάτι. Η Ρόδο κύριε Παπά, επί των ημερών σας η Ρόδο Αττικού ήταν ανοιχτή, θυμάμαι. Μην πείτε ότι στο Μαξίμου δεν είναι πάλι το ίδιο και θα πείτε ψέματα. Να μας πει ο κύριος Παπάς και κάτι άλλο που θέλουμε να ακούσουμε. Αλλά πρέπει να ακούτε κύριε Παπά. Στοιχείο της δημοκρατίας είναι πρώτα να ακούμε. Κύριε Παπά, επειδή την τελευταία εβδομάδα θέλει να ξέρει ο πολίτης και λιγάκι τι θα αλλάξει στη ζωή του. Δηλαδή, περιθώρια επαναδιαπραγμάτευσης. Ο πολίτης πρέπει να ξέρει τι ακριβώς θα συμβεί στη χώρα. Αυτό είναι η μεγάλη εικόνα. Βεβαίως. Η μεγάλη εικόνα. Όμως τον αφορά και κάτι άλλο. Η σύνταξή του. Οι φόροι του. Ερώτηση. Υπάρχουν περιθώρια, κατά τη γνώμη σας, επαναδιαπραγμάτευσης υπέρ των μεσαίων, των φτωχών, των αδυνάμων? Συγκεκριμένα θα μας πείτε τι άμεσα θα επαναδιαπραγματευτείτε. Αυτό πείτε. Όλα θα σας το πω, μην ανησυχείτε. Λοιπόν, έχετε υπόψη σας μια κυβέρνηση. Και καλά κάνετε και μου αναθέτετε αυτόν τον ρόλο, διότι είναι προφανές ότι θα είναι η επόμενη κυβέρνηση, πάλι ο ΣΥΡΙΖΑ, έχει να ασκήσει μια εξωτερική πολιτική. Και η εξωτερική πολιτική που ασκήθηκε σε όλη την προηγούμενη περίοδο, τους 7 μήνες, ήταν σαφώς διαφορετική από την προηγούμενη. Το γεγονός ότι άνοιξε το φαινόμενο της πολυδιάστατης εξωτερικής πολιτικής δεν είναι ψέμα. Δεύτερον, τα ζητήματα της δημοκρατίας, σας τα είπα. Τα ζητήματα. Οικονομία να πάμε λιγάκι. Της οικονομίας βεβαίως. Η εξωτερική πολιτική γίνεται μόνο με τον οικονομία, μισό λεπτό. Δεν θέλω να μας απαντήσει λίγο στο θέμα της οικονομίας. Και μετά, μόλις έρθει η σειρά σας στο λέω. Η εξωτερική πολιτική είναι πολυδιάστατη. Οικονομία, περιθώρια επαναδιαπραγμάτευσης και σε τι? Η αλήθεια είναι ότι μικροφωνίζει λιγάκι το πράγμα, αλλά δεν πειράζει. Πείτε μας. Τι να κάνουμε. Άμεσα, τι μπορεί να ελπίζει ο πολίτης ότι μπορεί να αλλάξει? Οι φόροι θα μειωθούν στις επιχειρήσεις? Θα δοθούν κίνητρα? Όλα. Ακούστε. Είναι προφανές ότι σε όλη αυτή την περίοδο των 7 μηνών δώσαμε μια πάρα πολύ σκληρή μάχη. Πήγαμε στη διαπραγματεύση με πάρα πολύ καλή διάθεση. Ίσως αυτό είναι και η αυτοκριτική που πρέπει να κάνουμε. Και αν θυμόσαστε καλά, ήρθαμε στο κείμενο των 47 σελίδων. Ένα τηλέφωνο σας παρακαλώ μόνο. Όχι το δικό μου όμως. Αποκλείεται. Ναι, κάπου χτυπάει ένα τηλέφωνο προς την πλευρά σας, αλλά. Και όμως είναι το δικό μου. Όπως είναι το δεύτερο. Αυτό το είχα βάλει στο αυθόρυβο, ρε παιδιά. Εντάξει, δεν πειράζει. Συμβαίνουν αυτά. Και ήταν φλωτουράρες. Έτσι και το ναι και το όχι. Βάλτε τον ανοιχτή ακρόαση. Ανοιχτή ακρόαση. Κύριε Παπά, να πάω στον κύριο Κατσανιώτη, μήπως σας έρθει τι θα κάνετε, τι θα επαναδιαπραγματευτείτε? Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν ξέρω τι γραμμή μόνος μου. Άμεσα. Όλα θα σας τα πω, είπαμε. Όλα, αλλά να μιλήσουν και οι άλλοι. Εντάξει, τι να κάνω τώρα. Άμεσα. Πάμε σε αυτό. Άμεσα, πάρτε τα λότια και κερδίστε. Πάμε σε αυτό. Λοιπόν, ακούστε. Πήγαμε λοιπόν στο κείμενο των 47 σελίδων, που όλοι είχαν συνομολογήσει ότι είναι μια καλή βάση συζήτησης. Και την επόμενη μας στείλαν τελεσίγραφο. Το απέσιο. Και το τελεσίγραφο αυτό, επί της ουσίας τι ήταν? Η προσπάθειά τους να μας οθήσουν εκτός. Και ομολογώ ότι εκπλήσωμαι από κάποιους που λένε ότι δεν ήταν και τίποτα λάθος που πήγαμε να πάμε στη δραχμή. Αστείο πράγμα. Μας χρηματοδοτήσαν για να πάμε στη δραχμή. Μας χρηματοδοτούσαν για να πάμε στη δραχμή. Να κάνουμε και μνημόνιο και δραχμή. Αυτή ήταν. Το δίλημμα για μας ήταν και μνημόνιο και δραχμή. Νομίζω ότι αυτό έχει αναλυθεί και νομίζω το έχουν καταλάβει όλοι οι πολίτες. Τώρα λοιπόν, ακούσατε, αυτό που διασφαλίσαμε λοιπόν σε αυτή τη συμφωνία, ποιο είναι? Να επανακινήσουμε καταρχήν την οικονομία. Πώς? Μέσα από τη χρηματοδότησή της. Και θα σας εξηγήσω ποιοι είναι αυτοί οι πόροι. Καταρχήν είναι τα ελλείμματα τα οποία είναι πάρα πολύ μικρότερα και μας διασφαλίζουν
στο αρχικό διάστημα και όλα στα 3 πρώτα χρόνια περίπου 20 δισεκατομμύρια, τα οποία έπρεπε να αποπληρώσουμε με βάση την προηγούμενη. Και είναι και τα 35 δις του κύριου Γιώργου. Δεν είναι μόνο τα 35 δις, είναι και τα ΕΣΠΑ τα οποία ήρθαν στη διετία μπροστά. Είναι τα 35 δις. Τα 35 δις πρέπει να σας θυμίσω. Επειδή λέγανε υπάρχει μέσα στο πολιτές δημοσιονομικό πλαίσιο. Βεβαίως. Αλλά το πολιτές δημοσιονομικό πλαίσιο είναι στα 7 χρόνια. Όταν τα 35 έρθουν στα 3 χρόνια, τα 35 γίνονται 35 δια 3 και όχι 35 δια 7. Κύριε Παπά, άμεσες προτεραιότητες. Θα σας πω και για τις άμεσες. Η φορολογία. Υπάρχουν περιθώρια ή όχι ακόμα? Η φορολογία θα μειωθεί αν. Κοιτάξτε, το φορολογικό σύστημα στην Ελλάδα δεν είναι το ύψος του φόρου. Είναι πολύ φόροι όμως. Βεβαίως είναι. Έχουμε ένα καθεστώς και επιχειρείται τώρα να το συμμορφώσουμε. Το ζήτημα είναι η εισπραξιμότητα των φόρων. Μισό λεπτό θέλω να κερδίσω. Πρέπει να πάμε όμως οπωσδήποτε και μιλάτε κι εσείς μετά. Η εισπραξιμότητα των φόρων, βάλετε το πλαίσιο. Κολοβή κυβέρνηση δεν μπορούμε να κάνουμε. Βάλατε το πλαίσιο. Με πλήρες σενάριο. Βάλατε το πλαίσιο. Κύριε Κατσανιώτη, εσείς υπόσχεστε να μειώσετε τους φόρους συγκεκριμένα? Καταρχάς, να ζητήσω συγγνώμη για τη διακοπή που είναι στην Ελλάδα. Δεν πειράζει. Παραγωγική ήταν. Να πούμε 3 πράγματα. Το ένα πράγμα είναι πώς φτάσαμε στο μνημόνιο 3. Όχι, σας παρακαλώ κύριε Κατσανιώτη, δεν θέλω. Θέλω την επόμενη μέρα, σε μία εβδομάδα να ψηφίζουν οι πολίτες. Κάντε μου τη χάρη. Δώστε μου ένα λεπτό για να καταλάβετε και θα έρθω στην απάντησή σας στο τέλος. Έχουμε ένα μνημόνιο που διαπραγματεύτηκε η κυβέρνηση Τσίπρα Καμένου και ήρθε προς ψήφιση στη Βουλή. Με το που ήρθε, εμείς είχαμε το δίλημμα, όπως είπαν και οι προλαλήσαντες, αν η χώρα θα χρεοκοπήσει ή αν η χώρα θα μείνει στην Ευρώπη. Εμείς ψηφίσαμε αυτό που έφερε η κυβέρνηση χωρίς να το έχουμε διαπραγματευτεί, βάζοντας ενστάσεις από την πρώτη στιγμή για 1-2 πράγματα, στα οποία βλέπουμε ότι η κυβέρνηση τώρα πια λέει ΦΠΑ στην εκπαίδευση και αγρότες θα τα ξαναδεί. Που σημαίνει τι? Ότι η κυβέρνηση μας έφερε μια συμφωνία με την οποία στην ουσία συγκεκριμένα πράγματα δεν τα είχε διαπραγματευτεί σωστά. Άρα ή δεν τα ήξερε ή ήθελε αυτά που ήρθαν. Οπότε αυτό που πρέπει να δούμε όλοι μας είναι πώς μπορούμε συγκεκριμένα πράγματα, μια και η ίδια η κυβέρνηση με τις πράξεις της φαίνεται ότι δεν τα έκανε σωστά. Τι θα αλλάξετε εσείς? Θα πρέπει να δούμε πραγματικά. Γιατί εγώ άκουσα τον κύριο Μεϊμαράκη να λέει δεν δεσμεύομαι σε τίποτα, μετά από 2 χρόνια θα δούμε τις συντάξεις και αν. Εμείς έχουμε πει πολύ συγκεκριμένα πράγματα. Αυτό που πρέπει να αλλάξει είναι η εικόνα. Αυτό που πρέπει να αλλάξει είναι η ασφάλεια και η σταθερότητα στη χώρα. Αυτό που πρέπει να αλλάξει είναι η επανεκκίνηση της οικονομίας. Αυτό που θα πρέπει να αλλάξει είναι η αίσθηση και η προώθηση της επιχειρηματικότητας. Αυτό που πρέπει να αλλάξει είναι να νιώσουν όλοι ότι μπορούν σε αυτή τη χώρα να επιχειρούν σταθερά. Αυτά είναι τα πράγματα που πρέπει να αλλάξουν. Τα επιμέρους πρέπει να αλλάξουν. Άμεσα πρέπει να δούμε. Να σας πω, αν δεν μεγαλώσει η οικονομία, αν δεν μεγαλώσει ο πλούτος που παράγεται σε αυτή τη χώρα. Ναι, να σας πω όμως κάτι. Για να έχει κίνητρο και ένας επιχειρηματίας να πάρει έναν άνεργο, πρέπει να του δώσετε και ένα κίνητρο. Με τους φόρους που πληρώνει, έτσι λένε οι επιχειρηματίες. Σας λέω και πάλι. Δεν μπορούν να εξασφαλίσουν θέσεις εργασίας. Άρα λοιπόν, μήπως πρέπει να μειωθούν και οι φορολογικοί συντελεστές? Να σας πω. Επειδή προέρχομαι από την πραγματική οικονομία, εκεί δούλευα για χρόνια, εκεί είχα δική μου εταιρεία, μπορώ να σας πω με βεβαιότητα το πιο σημαντικό πράγμα για ένα μικρό και μεσαίο επιχειρηματία είναι η ασφάλεια και η σταθερότητα στη χώρα. Αυτό μας λείπει και αυτό πληρώσαμε. Ξέρετε, ακόμα δεν ξέρουμε πόσο θα κοστίσει στην πραγματική οικονομία το κομμάτι της αδυναμίας και του ελέγχου διακίνησης κεφαλαίων της χώρας. Δεν το ξέρουμε. Μάλιστα. Το ότι περάσαμε από την ανάπτυξη, ανεμική, αλλά ανάπτυξη στην ύφεση, σίγουρα μας κοστίζει 11 δις. Και επιμένω ότι τα 2 κομμάτια πρέπει να δούμε άμεσα και τα έχουμε βάλει και όταν ψηφίζαμε το συγκεκριμένο σχέδιο, τη συγκεκριμένη συμφωνία, είναι το κομμάτι της φορολογίας στην εκπαίδευση, που θεωρώ πραγματικά ότι εκεί ήταν μια, να το πω, κακή στιγμή για την προηγούμενη κυβέρνηση. Και το άλλο κομμάτι είναι οι αγρότες. Πρέπει να τις δούμε συνολικά. Είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα και πραγματικά αυτό το κομμάτι πρέπει να το δούμε. Μάλιστα. Να πάω στον κύριο Κουβελάκη. Συμφωνία, αλλά νομίζω ότι ένα τεράστιο πρόβλημα που μονίμως υπεκφέγει η Νέα Δημοκρατία είναι το τεράστιο πρόβλημα που αφορά τη φοροδιαφυγή και την διαφθορά. Θα συμφωνήσουμε. Να σας πω κάτι, κύριε. Να συμφωνήσουμε. Να ρωτήσω κάτι. Αλλά τόσα χρόνια δεν κάνετε. Όχι, είναι πολύ σημαντικό. Αν έχω μισό λεπτό. Όπως και την ιστορία του χρέους. Να συμφωνήσουμε ότι η διαφθορά δεν έχει κόμμα. Συμφωνούμε σε αυτό? Ποιος? Ότι η διαφθορά δεν έχει κόμμα, έχει πρόσωπο. Τι λέτε καλέ? Τι λέτε καλέ? Δηλαδή, τι λέτε καλέ? Τι εννοείτε, ότι η αριστερά είναι εξορισμού? Σύμβουλος δικός μου ήταν ο κύριος Παπά, πώς το λένε? Ποιος Παπά? Ποιος Παπά? Ο κύριος Παπασταύρος, σύμβουλος δικός μου ήταν. Να παίζουμε ονόματα. Κύριε Κατσέλη, τι ήταν, που έχει 15 χρόνια στο σύστημα και λέτε παλιό και νέο? Σας λέτε παλιό, ο κύριος Κουρουκλής είναι νέο. Δεν είναι θέμα υποδίκων. Θα παίξουμε κοινή μαγική. Η Λίστα Λαγκάρ δική μου ήταν. Εγώ
την Έγκριβα. Τι πιάσατε. Λέγανε θα φέρατε κάποια λύση. Ο κύριος Μητρόπουλος που ήταν. Μην μπούμε σε αυτή την κουβέντα. Δεν βοηθάει κανέναν. Δεν βοηθάει κανέναν. Πόσα πιάσατε στα λαγκά που λέτε θα πιάσετε. Λέγατε για κάποια λύση. Πιάσατε κάτι. Δεν πρέπει να κουβεντιάζουμε για αυτά, κύριε Παπά. Να σας πω κάτι. Θα πρέπει να συμφωνήσουμε σαν πολιτική να φτιάξουμε ένα θεσμικό πλαίσιο και να ανταλύσει αυτά η δικαιοσύνη, να τους δώσουμε τα εργαλεία για να γίνει γρήγορα και να μην πετάμε λάσπη στον ανεμιστήρα. Συμφωνείτε σε αυτό? Κύριε Κατσανιώτη, η διαφθορά υπάρχει παντού. Η διαφθορά υπάρχει και θα πρέπει η πολιτική. Και κυρίως στην εξουσία. Και επειδή είχατε πολλά χρόνια την εξουσία, ήταν και μεγαλύτερα. Θα πρέπει να μην κουνάμε χαρτιά. Απλά να μην λέμε ονόματα, δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή καταδίκες. Να μην κουνάμε χαρτιά. Να κάνουμε προτάσεις μαζί σαν πολιτικό σύστημα για να διασφαλίσουμε πραγματικά. Κύριε Κατσανιώτη, συγγνώμη. Και κύριε Παπά, εγώ αντιλαμβάνομαι ότι ως προς το μνημόνιο δεν άκουσα από κανένα σας να πει ότι υπόσχεται ουσιαστικά κάτι διαφορετικό και αυτό είναι σωστό που κάνετε. Προεκλογικά δεν λέτε κάτι το οποίο δεν μπορείτε να κάνετε. Άρα η διαφορά σας αυτό που είπα, είναι στη διακυβέρνηση. Είναι ότι διασφαλίσαμε μέσα από αυτή τη διαδικασία. Αυτά θα τα χειριστείτε είτε εσείς είτε Νέα Δημοκρατία, όποια είναι η κυβέρνηση, είναι λεφτά που δεν θέλουμε. Σωστό. Ωραία. Πάμε στον κύριο Κουβελάκη. Θα εφαρμόσετε το μνημόνιο. Έχετε δεσμευτεί ότι θα το εφαρμόσετε. Το είπε και ο κύριος Τσίπρας στο διάγγελμα με το οποίο ανοίγει τις εκλογές. Αυτό που είπαμε ότι δεν θα πάμε στη δραχμή. Δεν θα πάμε στη δραχμή. Αυτό είπαμε. Δεν είχαμε καμία εντολή να το κάνουμε αυτό. Δυστυχώς, επί 3,5 χρόνια παρακαλάω στο κόμμα να μου φέρετε την πρόταση και δεν μου την έχετε φέρει ακόμα. Την έχουμε φέρει εδώ και εγώ, κύριε Παπά. Χαιρετίσματα. Λοιπόν, κοιτάξτε να δεν τη φέρατε ποτέ. Και ακόμα δεν τη φέρατε. Είπατε κάτι πολύ σημαντικό πριν, είπατε τη λέξη δημοκρατία. Και είπατε ότι η δημοκρατία είναι πολιτισμός. Η δημοκρατία είναι πρώτα απ' όλα πολιτική απόφαση. Όταν εκλέγεστε για να κάνετε κάτι και κάνετε το ακριβώς αντίθετο, όταν καλείτε δημοψήφισμα για ένα όχι στη λιτότητα και το κάνετε ναι, και το κάνετε ναι μέσα σε μία εβδομάδα, όταν κάνετε το όχι ναι, τότε καταλύετε και εσείς τη δημοκρατία και το μνημόνιο και η δημοκρατία είναι τελείως αντίθετες λέξεις. Προσχωρώντας το μνημόνιο υπονομεύσατε τη δημοκρατία ή όσοι είχε απομείνει εν πάση περιπτώσει σε αυτή τη χώρα και καταπατήσατε τη λαϊκή εντολή. Άρα το πρώτο πράγμα που λέμε, είναι ότι για να αποκατασταθεί η δημοκρατία επιδιώκεται να υφαρπάξετε την ψήφο του λαού έχοντας προκηρύξει εκλογές αυγουστιάτικα, προτού όλες οι επιπτώσεις του μνημονίου γίνουν αντιληπτές από την κοινωνία, προτού ματώσει εντελώς ο κόμμος. Κοιτάξτε, όλοι έχουν καταλάβει το κόλπο, όλοι έχουν καταλάβει αυτή την πρεμούρα των άρων εκλογών. Όλοι έχουν καταλάβει. Ένα σύντροφοι ήσασταν τόσα χρόνια. Όλοι έχουν καταλάβει. Κύριε Κουβελάκη, όταν σας αμφισβητούν 42, κυρία Ιωάννη, θέλω να κάνω μια. Εγώ σας διακόπτω τώρα. Όταν σας αμφισβητούν 42 βουλευτές σας, είναι ηθικό να παραμένετε πρωθυπουργός? Λέω όταν σας αμφισβητούν, γιατί λέτε για τον Αύγουστο. Σας αμφισβητούν 42 βουλευτές. Είναι ηθικό και αξιοπρεπές να παραμένει πρωθυπουργός κάποιος? Εσείς προκαλέσετε τις εκλογές, κύριε Κουβελάκη. Εσείς τις προκαλέσατε. Την οποία καταπατήσατε. Δικαίωμά σας, αλλά εσείς τις προκαλέσατε. Κανείς δεν είχε διάθεση να πάει σε εκλογές. Προκαλέσατε τις εκλογές. Εμείς μείναμε πιστοί στο όχι του λαού. Ανατρέψατε αυτή την κυβέρνηση αμφισβητώντας την. Αυτά τα αστεία. Ότι δεν ψηφίζω αλλά στηρίζω. Είναι το άκουστα. Μισό λεπτό για να μιλήσουν και όσοι δεν φωνάζουν. Όχι, ένα λεπτό. Έχω κάτι γιατί είναι πολύ σοβαρό. Δεν κερδίζετε κάτι. Ένα λεπτό. Ο κύριος Παπά είχε πάει στον κύριο Καράμπελα και μετά. Δεν μπόρεσα να τοποθετηθώ καθόλου. Σας παρακαλώ. Αυτό το οποίο λέω είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε μια κωμωδία όπου τα κόμματα θέλουν να πιστέψει ο κόσμος ότι μπορούν να διαπραγματευτούν το ένα ή το άλλο. Ενώ όλος ο κόσμος ξέρει ότι το μνημόνιο είναι ένα απολύτως σαφές πλαίσιο, ότι η διαδικασία των αξιολογήσεων δεν επιτρέπει την παραμικρή παρέκκληση και ότι το μνημόνιο αυτό είναι χειρότερο από τα προηγούμενα γιατί καταργεί κάθε έννοια εθνικής κυριαρχίας. Διότι η μοχλή που έχει το ελληνικό κράτος στα χέρια του καταργούνται πλήρως. Η Γενική Γραμματεία Εσόδων γίνεται ανεξάρτητη. Όλη η δημόσια περιουσία υποθηκεύεται στο Δημόσιο Ταμείο. Το Δημοσιονομικό Συμβούλιο μπορεί να κάνει κάθετες περικοπές άμα υπάρχει παραμικρή παρέκκληση από τους στόχους των μνημονίων. Και η οποιοδήποτε νομοθετική πρωτοβουλία της κυβέρνησης πρέπει να έχει την προηγούμενη έγκριση των θεσμών, της Τρόικας που τώρα έχει γίνει κουαρτέτο. Έχει καταργηθεί λοιπόν κάθε έννοια εθνικής κυριαρχίας, έχει καταπατεθεί όλη η λαϊκή εντολή που υπήρχε το προηγούμενο διάστημα, γίνεται μια προσπάθεια υφαρπαγής της ψήφου του λαού και του λέμε και τον κοροϊδεύουμε λέγοντάς του ότι θα μπορέσουμε να αλλάξουμε εκείνο ή το άλλο
Η ουσία είναι ότι όλα αυτά τα κόμματα, εκτός από το ΚΚΕ, έχουν συνομολογήσει το μνημόνιο, το έχουν ψηφίσει, θα το εφαρμόσουν, μπορούν κάλλιστα να συγκυβερνήσουν μαζί και είναι ειλικρινείς όσοι λένε ότι όντως δεν μας χωρίζει τίποτε το ουσιαστικό. Ναι, τα μικρότερα κόμματα λένε την αλήθεια και το λένε με σαφήνεια, γιατί είναι πεπισμένοι μνημονιακοί και δεν έχουν τίποτε να χάσουν επειδή είναι παραμικότεροι. Είναι Παπαδόπουλος, όπως είπε η κυρία Κωνσταντοπούλου. Εμείς είμαστε απέναντι, λέμε ότι καμία τίποτε δεν θα μπορεί να ανορθωθεί αν δεν βγούμε από τα μνημόνια. Και εμείς δεν πιστεύουμε ότι το πραγματικό πρόσωπο των Ευρωπαίων το είδαμε. Το είδαμε ότι είναι στιγνοί δανειστές, ότι είναι στιγνοί εκβιαστές και ότι πρέπει να τους αντιμετωπίσουμε με όλα τα όπλα που απαιτούνται. Ένα λεπτό, να μιλήσουν και οι υπόλοιποι και όσους χρόνος μείνει μετά να απαντήσει και ο κύριος Παπάς. Κύριε Καράμπελα. Κύριε Καράμπελα. Μα σας παρακαλώ, εδώ με εμποδίσατε να μιλήσω τόση ώρα. Αντί να παραιτηθούν που διαφορετικά με βάση το ψηφίσατε μνημόνιο και μου λέτε να παραιτηθώ. Μα εσείς έπρεπε να παραιτηθείτε που ψηφίσατε μνημόνιο. Εκλεγήκατε. Τώρα είπατε την αλήθεια. Παραιτηθήκατε γιατί ψηφίσατε μνημόνιο. Αυτή είναι η αλήθεια. Κανένας δεν σας έριξε. Ψηφίσατε μνημόνιο και παραιτηθήκατε. Αφήστε αυτούς τους πατερναλισμούς, κύριε Παπά. Λογαριασμούς θα δώσετε στο λαό ότι καταπατήσατε την εντολή του. Εμείς μείναμε πιστοί στις δεσμεύσεις. Εσείς κοροϊδεύετε τον κόσμο και προσπαθείτε τώρα να μου κάνετε αυτή τη στιγμή τον πατερναλιστή και να μου πείτε ότι πρέπει να παραιτηθώ. Μισό λεπτό. Καταπατήσατε κάθε ιδέα αριστεράς. Δεν έχουν ξαναγίνει. Δεν έχουν ξαναγίνει στην νεοελληνική και στην ευρωπαϊκή ιστορία, σας διαβεβαιώ. Αυτά τα οποία έκανε η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει ξαναγίνει τέτοια κοροϊδία και τέτοια εξαπάτηση. Σεβαστείτε τους άλλους συνομιλητές σας. Δεν θα υπήρχαν εδώ καθόλου σήμερα. Κύριε Παπαχριστόπουλο, ένα δευτερόλεπτο. Μισό λεπτό. Σεβαστείτε τα άλλα κόμματα να μιλήσουν και μετά να συνεχίσετε. Δεν θα υπήρχαν τώρα. Κύριε Καράμπελα. Εσείς φύγατε γιατί διαφωνούσατε με το μνημόνιο από τη Νέα Δημοκρατία και τώρα ψηφίσατε άλλο. Δώστε λύση σαν ποτάμι. Δώστε λύση. Για δώστε το ποτάμι. Λοιπόν, άκουσα στο όνομα Δημοκρατίας τώρα από τον προηγούμενο συνομιλητή μας ότι είναι κακό και η ανεξαρτησία της Γενικής Γραμματείας Εσόδων. Στο δικό μου το μυαλό, όχι μόνο αυτή η γραμματεία, αλλά και πολλές άλλες, πολλές και άλλες αρχές, ίσως και υπουργεία, ίσως και υπουργεία ή στρατηγικές να είναι από ανεξάρτητες, να έχουν προοπτική και στρατηγική. Και τι να εκλέγουμε κυβερνήσεις. Εγώ κατέθεσα την άποψή μου, ο κόσμος θα μας κρίνει. Από εκεί πέρα θέλω να πω, επειδή πλησιάζουμε και στο τέλος σιγά σιγά και είμαστε πολλοί συνομιλητές και θέλω να κάνω πιο διαδραστικό το πάνελ. Πόσο πιο διαδραστικό. Έτσι, μ' αρέσει πολύ. Μια ευχή μου ότι ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να μπει στην κυβέρνηση. Αν δεν είναι ο ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση, θα πάει πιο αριστερά από την λαϊκή ενότητα. Να πάει και μια φορά αριστερά. Σας το λέω. Αν δεν είναι στην κυβέρνηση, έστω και δεύτερο κόμμα, θα πάνε και θα είναι πιο αριστερά, θα βγουν πιο αριστερά και από τη λαϊκή ενότητα. Θα είναι ακριβώς τα αντίθετα από αυτά που ευαγγελίζονται σήμερα. Εγώ θα ήθελα να μιλήσω. Αυτή είναι η άποψή μου, κύριε Παπά. Συγγνώμη, γνωρίζω πάρα πολλούς βουλευτές οι οποίοι ήταν στην προηγούμενη φορά. Σας βλέπω όμως γιατί δυσανασχετείτε με την τοποθέτησή μου. Εντάξει, αυτό είδα. Και από εκεί και πέρα θέλω να πω ότι στόχος μας είναι η ανεργία. Πρέπει ολονός μας ο στόχος πρέπει να είναι ενεργεία. Και θα απαντήσω στον κύριο Χειμωνά. Γιατί έβαλε ένα αστερίσκο, γιατί ο Σταύρος Θεοδωράκης είπε πολλές ιδιωτικοποιήσεις πρέπει να τρέξουν και πρέπει να γίνουν μέσα σε εξάμηνο. Πρέπει να ιδιωτικοποιηθούν τα πάντα μέσα σε 6 μήνες, είπε. Το εξάμηνο για πολλές περιπτώσεις είναι και πολύς χρόνος. Χρειαζόμαστε και άλλο χρόνο για το ελληνικό. Όλοι συμφωνούμε ότι πρέπει να το αξιοποιήσουμε. Ας βρούμε για ποια χρήση το θέλουμε. Αλλά επιτέλους πρέπει να υπάρχει μια χρήση. Πρέπει να αξιοποιηθεί. Όλοι συμφωνούμε. Ας γίνει κατασκηνώσεις, να χρησιμοποιηθεί από τον αν έτσι. Δεν συμφωνούμε σε τίποτα. Εγώ θέλω να σας πω. Στο Λάτσι και στο Κατάρ. Εγώ είμαι υπέρ της ιδιωτικής πρωτοβουλίας, οπότε μη στεναχωριέστε. Εμένα μου αρέσει αυτό. Το ξέρουμε, με το Λάτσι είσαστε. Εγώ θα ήθελα ο ΟΣΕ να μπορέσει να γίνουν επενδύσεις και να γίνει κερδοφόρος επιχείρηση. Είναι κακό πράγμα τα μονοπόλια στην Ελλάδα να μην κερδοφόρα. Μόνο εδώ σε αυτή τη χώρα
ήθελα, λέτε συνεννόηση. Πάμε σε ένα διάλειμμα και θέλω να αφιερώσω μετά το χρόνο στον κύριο Κατσότη και στον κύριο Χειμωνά. Ο κύριος Παπαχριστόπουλος πήρε το χρόνο μόνο του. Όσο έχουμε θα διατεθεί σε εσάς. Πάμε. Επιστροφή στο στούντιο του Α για δύο πολύ σύντομες τοποθετήσεις του κύριου Κατσότη που τον έχουμε αδικήσει και του κύριου Χειμωνά. Κρατάω σε καταστολή τον κύριο Παπαχριστόπουλο που θέλει να πει είναι χυμαρώδης πάρα πολλά. Κύριε Κατσότη. Κυρία Ιωάννου, την επόμενη μέρα το κυβερνητικό πρόγραμμα θα είναι το τρίτο μνημόνιο. Ο Ριζοσπάσης σήμερα έχει τα μέτρα που θα πάρει η επόμενη κυβέρνηση. Που είναι η πρώτη δόση του ένφια, που είναι το 55% που θα γίνει 100% στην προκαταβολή, που είναι τα 2,5 δις ευρώ που θα αφαιρεθούν από τους συνταξιούχους, που είναι μια σειρά τέτοια μέτρα που θα ισοπεδώσει τη ζωή του λαού μας. Εμείς λοιπόν λέμε ότι για να αλλάξει κάτι την επόμενη μέρα θα πρέπει ο λαός να ευνηδιάσει το πολιτικό σύστημα, το μεγάλο κεφάλαιο, ισχυροποιώντας το ΚΚΕ. Για την επόμενη μέρα θα βρεθεί ο λαός στο καναβάτσο και θα πρέπει πράγματι να έχει μια δύναμη που θα οργανώσει την πάλη του, που θα αντισταθεί, που θα συγκρουστεί, μια δύναμη ανατροπής αυτής της βαρβαρότητας. Η επόμενη μέρα λοιπόν πρέπει να είναι στη σκέψη του κάθε εργαζόμενου, του κάθε αυταπασχολούμενου, του κάθε αγρότη και δεν μπορεί να πάει να λήξει την ψήφο του σε αυτές τις δυνάμεις που έχουν σαν πρόγραμμα αυτά που θα ισοπεδώσουν τη ζωή του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Χειμωνά. Απλώς να πω, επειδή είπε ο κ. Παπάς ότι πήγαν με καλή διάθεση στη διαπραγμάτευση και στον Τιτανικό, κύριε Παπά μου, ξέρετε τι καλή διάθεση που είχαν. Το αποτέλεσμα όμως μετράει. Νομίζω ότι η λέξη, απάντησα και πριν, η λέξη είναι συνεργασία. Εμείς είναι κάτι που ζητάμε εδώ και 5 χρόνια. Πρέπει επιτέλους να κάτσουν όλα τα λεγόμενα φιλοευρωπαϊκά κόμματα, όλα τα μνημονιακά κόμματα, γιατί αυτά θα έχουν το πάνω χέρι, να προσπαθήσουν. Μα είναι ότι είναι μνημονιακά, όχι ότι μα ισχύει, πάει το λέγαμε. Θα πρέπει λοιπόν να κάτσουν όλα τα κόμματα αυτά και να βρουν μια λύση να συνεργαστούν. Πρέπει να υπάρξει κυβέρνηση την επόμενη μέρα, η κυβέρνηση αυτή να είναι μαζική και να προχωρήσει σε λύση. Αλλιώς θα έχουμε και άλλα μνημόνια και θα έχουμε συνεχώς μνημόνια μέχρι που όντως κάποια στιγμή η δραχμή θα είναι καλύτερη λύση. Εξαρτάται από εμάς, εξαρτάται από τους πολιτικούς αρχηγούς, εξαρτάται από τους ανθρώπους που θα μπουν στη Βουλή. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Παπαχριστόπουλε. Μία κουβέντα κλείνουμε σε 10 δευτερόλεπτα, αλλά σας το υποσχέθηκα. Εγώ πιστεύω ότι σε όλα τα κόμματα υπάρχουν έντιμοι πολιτικοί. Ωστόσο, κυρία Ιωάννου, δεν είμαστε ίδιοι μέσα σε αυτή τη Βουλή. Κάποιοι άνθρωποι ασέλγησαν, λαιλάτισαν την ελληνική κοινωνία σε διατεταγμένη υπηρεσία. Πιστεύω ότι η κάθαρση είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να λειτουργήσει σωστά η κοινοβουλευτική δημοκρατία. Και εμείς, σαν ανεξάρτητοι Έλληνες, έχουμε δώσει δείγμα γραφής γι' αυτό και γι' αυτό υπάρχουν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο κύριος Παπάς μίλησε αρκετά πριν, τα είπε όλα. Δεν τα είπα όλα. Θα σας ξανακαλέσουμε. Έχουμε πολλές εκπομπές στον Α. Να συνεχίσετε να μείνετε εδώ στον Α και δελτίο ειδήσεων και αμέσως μετά το υπόλοιπο πρόγραμμα. Καλό μεσημέρι.